Όπως πέρσι, έτσι και φέτος ο Παναθηναϊκός βρίσκει μπροστά του μια Ιταλική ομάδα ένα βήμα πριν από το Final Four του Champions League. Πέρσι ήταν η Ματσεράτα που του στέρισε την πρόκριση στη Μόσχα. Φέτος, απέναντι στην Πιατσέντσα, φιλοδοξεί να πάρει το εισιτήριο για το λότ της Πολωνίας. Εκεί όπου στις 29 και στις 30 Μαρτίου θα φιλοξενηθεί το Final Four της κορυφαίας διασυλλογικής διοργάνωσης του βόλεϊ στην Ευρώπη. Φίλες και φίλοι του Sport Plus, καλησπέρα σας. Παναθηναϊκός εναντίον Πιατσέντζα στον πρώτο αγώνα για την φάση των 6 στην διοργάνωση του Champions League του βόλεϊ στην Ευρώπη. Στο κλειστό της Γλυφάδας, ένα κλειστό της Γλυφάδας που έχει αρκετό κόσμο, με τον Παναθηναϊκό και τον Μάουρο Μπερού, τον επιλέγει τους Ανδρεάδη, Ντονά, Κυριαζή, Αγκάμες, Ψάρα, Λίμπερο, τον Γιώργο Στεφάνου, Κόβατς, Μαρσελίνιο, Πανταλέοντα, Λάπα, Μινούτσι και Ντάντε, ο Παναθηναϊκός που προέρχεται από την κατάκτηση του κυπέλου στην Ορεστιάδα στο Final Four απέναντι στην Πάτρα με 3-1. Και η Πιατσέντζα του Άντζελο Λορεντσέτη με τους Ροντρίγκες, Γκραμβορκά, Κότσι, Μεώνη, Μπιέλιτσα, Μπονινφάντε, Λίμπερο τον Σάντος, Ζλατάνοφ, Σιμεώνοφ που τελικά παίζει, αγωνίζεται κανονικά. Μπράβο, Γκρομαντόφσκι και Μποβολέντα, τον βασικό πασαδόρο της Εθνικής Ιταλίας που είναι τραυματίας. Ξεκινάει ο Μεώνη στην θέση του. Οι Ιταλοί που και αυτοί προέρχονται από Final 8 κυπέλου στην Ιταλία, αλλά αποκλείστηκαν νωρίς. Αποκλείστηκαν την Πέμπτη από τη Ρώμα στα προημιτελικά με 3-1 σετ και είχαν 2 μέρες παραπάνω ξεκούραση από τον Παναθηναϊκό που κατέκτησε το κύπελο το Σάββατο το βράδυ. Μαζί μας για το σχολιασμό του αγώνα, ο Μιχάλης Τριανταφυλλίδης. Μιχάλη, καλησπέρα. Καλησπέρα. Πολύ σημαντικό παιχνίδι. Ίσως το σημαντικότερο της χρονιάς για τον Παναθηναϊκό και με την πιο σπουδαία ομάδα που έχει αντιμετωπίσει φέτος. Μια σπουδαία Ιταλική ομάδα με παίκτες, όπως βλέπουμε, γνωστούς σε όλο το ευρωπαϊκό βόλεϊ. Πιστεύουμε ότι θα δούμε ένα ωραίο παιχνίδι, ίσως το πιο ενδιαφέρον της χρονιάς από επίπεδο αγωνιστικό. Και σε ελληνοϊταλική αναμέτρηση η παράδοση σίγουρα δεν ευνοεί τις ελληνικές ομάδες. Το ξέρεις και εσύ καλά. Πάρα πολλά χρόνια. Είναι ελάχιστες οι νίκες που έχουμε απέναντι σε ιταλικές ομάδες. Αυτό είναι σίγουρα κάτι που είναι εναντίον μας, αλλά θεωρώ ότι πλέον έχουν αλλάξει τα δεδομένα. Είμαστε πιο κοντά και στο σημερινό αγώνα ιδιαίτερα ο Παναθηναϊκός πιστεύω ότι είναι ακόμα περισσότερο πιο κοντά στη νίκη. Ο Παναθηναϊκός που έχει προϊστορία με την Πιατσέντζα πριν από 2 χρόνια, περίπου στις 11 Μαρτίου του 2006, στο Final Four του Top Teams Cup στη Μαγιόρκα, έχασε με 3-1, αποκλείστηκε σε εκείνο τον ημιτελικό. Από εκείνη τη ομάδα του Παναθηναϊκού παίζουν 7 παίχτες. Ανδρεάδης, Μαρσελίνιο, Ντάντε, Λάπας, Πανταλέων, Ψάρας και Στεφάνου. Ενώ για τους Ιταλούς, Μποβολέντα, Σάντος, Μπράβο, Σιμεώνοφ και Ζλατάνοφ. Σίγουρα αυτό το παιχνίδι έχει τη δική του σημασία. Οι Ιταλοί στη συνέχεια είχαν κατακτήσει απέναντι στη Las Palmas στο Top Teams Cup. Είχαν κερδίσει με 3-2 σε εκείνο το Final Four. Μία ακόμα σύμπτωση του σημερινού παιχνιδιού. Ο προπονητής του Παναθηναϊκού, ο Μάουρο Μπερούτο, για 2 χρόνια, από το 2001 ως το 2003, προπονητής της Πιατσέντζα, την ανέβασε για πρώτη φορά στην πρώτη κατηγορία του Ιταλικού βόλεϊ την σεζόν 2001-2002. Όταν το ρωτήσαμε αν υπάρχουν καλές αναμνήσεις από την Πιατσέντζα, πριν τον αγώνα μας είπε ότι έχουν περάσει αρκετά χρόνια. Πάντως είναι σίγουρο ότι έχει στην καρδιά του την Πιατσέντζα, μια ομάδα που την έχει ανεβάσει στην πρώτη κατηγορία. Από την άλλη μεριά, το βλέπετε σε πρώτο πλάνο τον Μάουρο Μπερούτο. Από την άλλη μεριά, Άντζελο Λορεντσέτη είχε παίχτη τον Ντάντε όταν το 2002 κέρδισε το πρωτάθλημα με την Μόντενα. Το βλέπετε σε πρώτο πλάνο τον Λορεντσέτη, που έχει στην 6η θέση του Ιταλικού πρωταθλήματος την Πιατσέντζα με 35 βαθμούς, έχει 12 νίκες και 8 ήττες. Ο Παναθηναϊκός από την άλλη πλευρά είναι πρώτος στην Ελλάδα με 52 βαθμούς, έχει 17 νίκες και 1 ήττα. Μια ακόμα εξαιρετική χρονιά για τον Παναθηναϊκό. Μαρσελίνιο, βασικός πασαδόρος του Παναθηναϊκού, θα δει απέναντί του τον βασικό λίμπερο της Εθνικής Βραζιλίας, τον Σάντος. Μεγάλα αστέρια για την Πιατσέντζα. Σίγουρα οι δύο πολιτογραφημένοι Ιταλοί, ο Σιμεώνοφ και ο Ζλατάνοφ, Βούλγαροι, αμφότεροι. Ο Σιμεώνοφ που είχε πρόβλημα στην Ιγάμπα δεν αγωνίστηκε στο Final 8 στην Ιταλία, αλλά σήμερα είναι κανονικά στην διάθεση του Άντζελο Λορεντσέτη. Οι φιλάθλοι που έχουν γεμίσει το κλειστό της Γλυφάδας κατά ένα πολύ μεγάλο ποσοστό και συμπαρίστανται στην προσπάθεια του Παναθηναϊκού για πρόκριση στο Final Four του Champions League.
Πράγμα που αν γίνει θα είναι για πρώτη φορά στην ιστορία του Παναθηναϊκού. Ο Παναθηναϊκός που έχει προκριθεί σε Final Four κυπέλλου της Ομοσπονδίας, έχει προκριθεί σε Final Four Top Kings Cup, αλλά ποτέ σε Final Four Champions League. Η παρουσίαση των δύο ομάδων με τους παίκτες του Παναθηναϊκού και τον Μάουρο Μπερούτο. Δήλωσε ότι η ομάδα του δεν είναι κουρασμένη, παρότι είχε 2 μέρες λιγότερες από τους Ιταλούς για ξεκούραση. Από την άλλη μεριά, ο Άντζελο Λορεντσέντι δήλωσε ότι είναι ένα ανοιχτό παιχνίδι. Σίγουρα πρόκειται για δύο από τις καλύτερες ομάδες στην Ευρώπη. Τόσο ο Παναθηναϊκός όσο και η Πιατσέντζα έχουν φτάσει στο σημερινό παιχνίδι, Μιχάλη, με μόλις μία ήττα, και αυτό στα παιχνίδια του ομίλου. Ο Παναθηναϊκός έχασε από την ΚΝΑΚ στην φάση των 12 με 3-2. Είχε κερδίσει εδώ 3-0, είχε πάρει ήδη την πρόκριση στο Βέλγιο, αφού είχε κατακτήσει το πρώτο σετ. Η Πιατσέντζα είχε χάσει στον όμιλο από την Hot Volley την τελευταία αγωνιστική με 3-1 σε ένα διάφορο παιχνίδι. Είχε κερδίσει στην φάση των 12 την Κούνεο, επίσης πολύ καλή Ιταλική ομάδα, την Αλμπερτούρ Κούνεο, με 3-2 εκτός και 3-1 εντός. Ο κύριος Γιούρι Μπακούνοβιτς από τη Λευκορωσία και ο κύριος Μάρτιν Χούντικ από την Τσεχία είναι διαιτητές της σημερινής αναμέτρησης. Για αυτούς που αγαπούν τα στατιστικά, ο κύριος Χούντικ ήταν πρώτος διαιτητής στο εύκολο 3-0 στη φάση των ομίλων του Παναθηναϊκού απέναντι στην Μπουντούσνος. Ο Παναθηναϊκός πήγε να φτάσει στην φάση των 6, απέκνησε την ΚΝΑΚ Ροζελάρε 3-0. Εδώ στην Γλυφάδα έχασε 3-2 στο Βέλγιο, αλλά είχε πάρει ήδη την πρόκριση για την φάση των 6. Μπορούν να γίνουν προβλέψεις. Είναι δύσκολο να κάνουμε πρόβλεψη, αλλά αν δούμε το ρόστερ της Ιταλικής ομάδας, θα δούμε τι σπουδαίους παίκτες έχει. Και μόνο, εδώ βλέπουμε την εξάδα της, είναι... Γκραν Βορκά, Κότσι, Μεώνη, Μπιέλιτσα, Ζλατάνοφ, Σιμεώνοφ και Λίμπερο ο Ντος Σάντος. Πραγματικά ζαλίζεται κανείς αν δει τα τρόπαια και τα μετάλλια που έχουν αυτοί οι παίκτες τόσο σε συλλογικό όσο και σε εθνικό επίπεδο. Ζαλίζεται αν δει αυτούς που δεν παίζουν. Δεν παίζει ο Ροντρίγκες, ο καλύτερος ακραίος παίκτης της Εθνικής Ισπανίας, της πρωταθλήτριας Ευρώπης στην εξάδα του. Δεν παίζει ο Μποβολέντα, ο βασικός κεντρικός στο τελευταίο πανευρωπαϊκό της Ιταλίας. Δεν παίζει ο Βραζιλιάνος ο Μπράβο. Έχει δηλαδή ένα τέτοιο ρόστερ που σίγουρα θα ζήλευαν και εθνικές ομάδες σε πληρότητα. Ανδρεάδης, Αγκάμες, Μαρσελίνιο, Πανταλέων, Μινούτσι, Ντάντε και Λίμπερο ο Γιώργος Στεφάνου είναι οι επιλογές για τον Μάουρο Μπερούτο. Λογική η εξάδα, 7 μαζί με το Λίμπερο. Για τον Μάουρο Μπερούτο, που ζητάει από τους παίχτες του να μπουν δυνατά στο παιχνίδι. Ο Παναθηναϊκός τον τελευταίο καιρό μπορεί να κερδίζει, αλλά μπαίνει λίγο χαλαρά στους αγώνες στο ξεκίνημα. Και με την Πάτρα στον τελικό του κυπέλου έχασε το πρώτο σετ. Από την άλλη μεριά ο Άντζελο Λορεντσέντι θέλει την νίκη, αλλά θέλει και ένα καλό σκορ. Λορεντσέντι που έχει περάσει από τη Βερόνα, από την Μόντενα για 3 χρόνια, και που με τον Αμαράλ Ντάντε πήρε και το πρωτάθλημα το 2002, και από την Πάδοβα από ομάδες Α1. Από την άλλη μεριά ο Μάουρο Μπερούτο έχει κατακτήσει τον double ως δεύτερος προπονητής στον Ολυμπιακό το 1998. Τον έχει περάσει και από τους πάγκους της Πιατσέντζα, την οποία ανέβασε το 2002, από την Πάρμα, από τη Ματσεράτα που κατέξε το Σεβ Cup. Όλα είναι έτοιμα για το ξεκίνημα του παιχνιδιού με τον Φραντς Γκρανβορκά, ένα από τους βασικούς ακραίους στην Εθνική Γαλλίας, να σερβίρει γυρολόγος των Ιταλικών γηπέδων στο πρώτο σερβίς του παιχνιδιού. Στο φιλέ, ο πρώτος πόντος είναι για τον Παναθηναϊκό, προηγείται με 1-0. Θα πάμε στους πάγκους των δύο ομάδων. Εκεί βρίσκεται η Ειρήνη Μαραγκού και ο Νίκος Παγιωτέλης. Θα ξεκινήσω πρώτα από τον πάγκο του Παναθηναϊκού και την Ειρήνη Μαραγκού. Για τον Μάουρο Μπερούτο είναι μια πρόκληση αυτό το παιχνίδι, καθώς παίζει απέναντι στην παλιά του ομάδα, την Πιατσέντζα. Βέβαια, ο μόνος παίχτης στον οποίο είχε στην Πάρμα είναι ο Μεώνη, ο πασαδόρος της Πιατσέντζα. Αυτό που θέλει από τους παίχτες του είναι καλή άμυνα και πίεση στο σερβίς, γιατί φοβάται το γρήγορο επιθετικό παιχνίδι της Ιταλικής ομάδας. Νίκο Παγιωτέλη, οδηγίες από τον Άντζελο Λορεντσέντι στο ξεκίνημα του παιχνιδιού. Από τη δική του πλευρά ο Άντζελο Λορεντσέντι, καθώς γνωρίζει ότι για να έχει ελπίδες πρόκριση στην επόμενη φάση του Champions League θέλει όσο περισσότερα σετ γίνεται, αν όχι και τη νίκη απόψε.
Η Πιατσέντζα με τον Νόβιτζα Μπιέλιτσα, τον Σέρβο αλλά γεννημένο στην Κροατία, θα πάρει τον πρώτο άσο το παιχνίδι και θα προηγηθεί με 2-1. Η ομάδα της Πιατσέντζα που είναι σχετικά καινούρια, αυτός αρκετοί νέοι παίχτες ήρθαν φέτος, ο Ροντρίγκες, ο Μασάρι, ο Γκρανβορκά, ο Κότσι, ο Μεόν, ο Μπονινφάντε. Ήρθαν φέτος την ομάδα της Πιατσέντζα. Ο Μπιέλιτσα έχασε το σερβίς, σκόρνε στο 2-2 στο ξεκίνημα του παιχνιδιού, σε μια πολύ θερμή ατμόσφαιρα που έχουν δημιουργήσει οι φίλες του Παναθηναϊκού. Χαλασμένη υποδοχή από τον Γκρανβορκά. Ζλατάνοφ θα δεχτεί το μπλοκ. Η επίθεση είναι και πάλι για τον Παναθηναϊκό με τον Ζλατάνοφ. Τρέχει ο Στεφάνου, θα βγάλει εξαιρετική άμυνα. Κόντρα επίθεση με τον Ντάντε Πάιπ. Θα δεχτεί το μπλοκ η άμυνα από τον Πανταλέοντα. Μινούτσι στην διαγώνιο. Δεν μπορεί ο Σάντος, ο Παναθηναϊκός, με αυτό το τεχνικό χτύπημα από τον Μινούτσι. Θα προηγηθεί με 3-2. Ο Μινούτσι που έχει φέτος 11 πόντους μέσω όρο στο Champions League, ενώ ο Αμαράλ Ντάντε θα πάει στο σερβίς. Έχει 2 άσους μέσω όρο στην κορυφαία διασυλλογική διοργάνωση της Ευρώπης. Να δούμε πού θα σημαδέψει τον Γκρανβορκά. Δυσκολεύεται, Μεώνει, Ζλατάνοφ. Η μπάλα βρίσκει, λέει ο διαιτητής, τον Γιώργο Στεφάνου. 3-3. Ενώ το χτύπημα από τον Ζλατάνοφ δεν ήταν καλό. Ο Βέντσεσλαβ Σιμεώνοφ, πολλά υπόθηκαν για την απουσία του σήμερα λόγω τραυματισμού, αλλά βρίσκεται κανονικά στην εξάδα. Ενώ είναι το τρίτο χαμένο σερβίς για την ομάδα της Πιατσέντζα που χάνει με 4-3. Ο Σωτήρης Πανταλέων, ο αρχηγός του Παναθηναϊκού, 5 πόντους φέτος μέσω όρο στο Champions League και 62% στην επίθεση. Μεώνει, Σιμεώνοφ, είναι πολύ άστοχο το χτύπημά του, πολύ κακό, 5-3. Πάλι βλέπουμε ότι ο Σιμεώνοφ έχει πάρει 2 επιθέσεις, αλλά δεν είναι καλά τελειωμένος, είναι επηρεασμένος και από τον τραυματισμό του στην γάμπα. Είναι πολύ νωρίς ακόμα να κρίνουμε. Πιο πολύ βλέπω την τακτική στο σέρβις που ακολουθούν οι ομάδες. Βλέπω ότι ο Παναθηναϊκός σημαδεύει Ζλατάνοφ και Γκρανβορκά. Και σίγουρα είναι μεγάλο άνοιγμα, γιατί και οι δύο δεν είναι κλασικοί υποδοχής. Έχουν και οι δύο πρόβλημα. Αποφεύγει φυσικά το Σέρτιο. Ενώ αντίθετα χάνει και πολλά σέρβις, ρισκάρει η Πιατσέντζα. Προσπαθεί να σημαδέψει και πολύ το Μινούτσι, αλλά μέχρι στιγμής έχει πολλά άστοχα σέρβις. Υπάρχει μια μεγάλη νευρικότητα πάντως στην Πιατσέντζα, τουλάχιστον στην αρχή. Σημειώνω αυτή τη φορά θα τελειώσει τη φάση, θα μειώσει σε 6-4. Ο Γκρανβορκά, μην ξεχνάμε ότι είχε ξεκινήσει κεντρικός. Μετά έπαιξε ακραίος, έχει παίξει το και διαγώνιος. άλλαξε, γύρισε σε ακραίος και τώρα... Η κλασική του θέση κυρίως είναι ακραίος. Τα πιο πολλά χρόνια έχει παίξει ακραίος, αλλά δεν φημίζεται για την υποδοχή του. Το σερβίς από τον Χρήστο Ζλατάνοφ. Σημαδεύει Ντάντε Μαρσελίνη, ο πρώτος χρόνος με τον Ανδρέα Ανδρεάδη, επιτυχημένος. Παναθηναϊκός διατηρεί το προβάδισμα των 3 πόντων, 7-4 στο ξεκίνημα. Παναθηναϊκός δεν σημαδεύει τον Σέρτζιο Σάντος, ένας από τους κορυφαίους λίμπερος στον κόσμο, μπορεί και ο κορυφαίος. Αγκάμες, πολύ μεγάλο όπλο του Παναθηναϊκού, πολύ δυνατό, αλλά άστοχο το σερβίς από τον Λίμπερμαν Αγκάμες. Μπάλα θα καταλήξει out, 7-5. Και Πάολο Κότσι, 87 φορές διεθνής, ο Ιταλός κεντρικός από την ομάδα της Πιατσέντζα, ήρθε και αυτός φέτος στην ομάδα του Άντζελο Λορεντσέντι. Μαρσελίνιο, Ανδρέας Ανδρεάδης, πόντος σε πρώτο χρόνο, 8-5. Ο Παναθηναϊκός όποτε βγάζει καλή υποδοχή παίζει πρώτο χρόνο. Κυρίως με τον Ανδρεάδη, επιτυχημένα μέχρι τώρα. Μέχρι στιγμής και οι δύο πρώτοι χρόνοι έχει 100% επιτυχία. Παίζει αρκετά καλά. Νομίζω ότι έχει ξεκινήσει αρκετά καλά. Είναι και ωραία η ατμόσφαιρα που τον βοηθάει να παίξει καλύτερα. Σε αντίθεση με την Πιατσέντζα που βλέπω μια νευρικότητα. Βέβαια είναι έμπειροι παίκτες όλοι. Ξέρουν να τραβάνε σε μάκρο στο παιχνίδι. Οπότε αναμένεται, είναι πολύ νωρίς για να βγάλουμε οποιοδήποτε συμπέρασμα. Πάντως για αρχή είναι ένα καλό ξεκίνημα για τον Παναθηναϊκό. Οι οδηγίες στο τεχνικό time-out, τουλάχιστον από την πλευρά του Άντζελο Λορεντσέτη, ολοκληρώθηκαν, ενώ ο Μάουρο Μπερούτο εξακολουθεί να δίνει τις δικές του στους πράσινους. Ένας άσος μέχρι τώρα για τους Ιταλούς. Ο Παναθηναϊκός έχει 2 παραπάνω πόντους από επίθεση, κανένα μπλοκ. Αλλά μέχρι στιγμής αυτό που κάνει τη διαφορά μεταξύ των δύο ομάδων είναι τα λάθη. Η Πιατσέντζα έχει δώσει τους μισούς πόντους του Παναθηναϊκού από δικά της λάθη. Είναι ακριβώς. Είναι οι out επιθέσεις που έκανε ο Σιμεώνοφ. Τα χαμένα σέρβις είναι δηλαδή παραπάνω.
Οι δύο ομάδες επανήλθαν στο αγωνιστικό χώρο. Το μικρόφωνο θα πάει στον πάγκο των φιλοξενούμενων και στον Νίκο Παγιωτέλη. Οδηγίες από τον Άντζελο Λορεντσέτη. Ακριβώς για αυτά τα στατιστικά που μιλήσατε κι εσείς, είπε ο Άντζελο Λορεντσέτη στους παίκτες του. Κάποιες οδηγίες για το πώς να τοποθετούν φυσικά τα χέρια τους όταν σηκώνονται για μπλοκ, γιατί πολλές φορές δεν έχει πετύχει καθόλου τον μπλοκ απόψε. Και φυσικά ηρεμία, διότι όπως είπατε και εσείς και όπως έδειξαν για τα στατιστικά, οι πόντοι του Παναθηναϊκού, οι περισσότεροι τουλάχιστον από τα λάθη των Ιταλών παικτών. Μινούτη στο σερβίς για τον Παναθηναϊκό στο φιλέ 8-6. Η Ρίλη Μαραγκού δεν ξέρω αν ο Παναθηναϊκός θα αλλάξει την τακτική του και θα σημαδεύει Γκραν Βορκά ή αν θα σταματήσει να παίζει πρώτο χρόνο. Όχι, οι οδηγίες του κυρίου Μπερούτου είναι σερβίς τακτικής πάνω στον Γκραν Βορκά και στον Ζλαντάνο, έτσι ώστε να τους βγάζει και από την επίθεση είτε από το 4 είτε από την ΠΑΕΠ, όταν βρίσκεται πίσω δηλαδή ο ένας από τους δύο ακραίους, και στην καλή πρώτη μπάλα να παίζει πρώτο χρόνο καθώς βρίσκει λύσεις ο Παναθηναϊκός από εκεί. Το πλασέ από τον Ντάντε δεν θα είναι καλό. Κόντρα επίθεση για τους Ιταλούς, επιτυχημένη με τον Χρήστο Ζλατάνοφ που... Το εκπληκτικό ήταν η πάσα που έπαιξε pipe ο Σέρτζιο. Ο Λίμπερο έπαιξε γρήγορη πάσα pipe. Βλέπετε εδώ στο νούμερο από το 6 δηλαδή με τον Ζλατάνοφ. Έχει μια δόση τρέλα ο Σέρτζιο σε όλες τις κινήσεις. Αυτό ήταν λίγο υπερβολή που έκανε. Δεν το κάνει Λίμπερο τη διαπάσα. Προσφέρει όμως θέαμα. Μεώνει floating service για τον πασαδόρο της Πιατσέντζα. Μαρσελίνιο θα παίξει με τον Αγκάμες. Βλέπει το κενό στην πίσω ζώνη. 9-7. Ο Παναθηναϊκός δέχτηκε ένα μικρό σερί 2-0. Τώρα ξεκολλάει από τους 8 πόντους, κάνει το 9-7. Βρίσκεται στο συν 2. Και Ανδρέας Ανδρεάδης στο σερβίς για τον Παναθηναϊκό που διατηρεί από το ξεκίνημα μια διαφορά. Σάντος στην υποδοχή Μεώνει. Σιμεώνοφ. Θα κάνει την βουτιά ο Ανδρεάδης, αλλά δεν θα μπορέσει. 9-8. Καλή αμυντική προσπάθεια από τον Παναθηναϊκό. Βλέπετε ουσιαστικά ο Μεώνει έβγαλε με μονό μπλοκ και μονό μπλοκ του Μαρσελίνο τον Σιμεώνοφ. Ο Ιταλός, μάλλον Βούλγαρος με ιταλική πικότητα, το λέμε καλύτερα, δεν είχε πρόβλημα. 3 τα χαμένα σερβίς για τον Παναθηναϊκό, 2 για την ομάδα της Πιατσέντζα. Block out από τον Νόβιτσα Μπιέλιτσα, τον Σέρβο, 18. Το σερβίς είναι 3 χαμένα για τους Ιταλούς και 2 για τον Παναθηναϊκό, δεν κάναμε λάθος. Μαρσελίνιο, περιμένει ο Σάντος, περιμένει ο Ζλατάνοφ και ο Γκραν Βορκά. Σημαδεύει Σάντος, Μεώνει, θα παίξει με τον Ζλατάνοφ. Block out από τον Λίμπερμαν Αγκάμες, 19. Ο Μεώνει μέχρι τώρα έχει καταφέρει να βγάζει με μονό μπλοκ του συμπαίκτες του και αυτό είναι ένα... Είναι καλή υποδοχή, ανεβαίνει πολύ καλά γρήγορα ο κεντρικός και κρατάει μέχρι στιγμής, ειδικά ο Σωτήρης μέχρι στιγμής, πηδάει αναγκαστικά στον πρωτοχρόνο και αφήνει στις άκρες μόνος τους ακραίους. Γι' αυτό έχει βγει πολλές φορές με ατομικό μπλοκ στις άκρες οι Ιταλοί. Εξαιρετικό χτύπημα από τον Αμαράλ Ντάντε. 11-9. Ο Ντάντε που ήταν παίχτης του Λορεντσέντι το 2002 στην Μόντενα όταν κατέκτησε το πρωτάθλημα. Σήμερα είναι αντίπαλοι μετά από 6 χρόνια. 71% υποδοχή για τον Παναθηναϊκό, 75% για τους Ιταλούς. Σάντος, Μεώνει. Ο πρώτος χρόνος θα σπάσει το μπλοκ του Παναθηναϊκού. Κοντρεπίδες σε ρόλο Πασαδόριο Στεφάνου. Αγκάμες πάνω στον Σιμεώνοφ. 12-9. Ο Παναθηναϊκός ανακτά και πάλι το προβάδισμα των 3 πόντων που είχε κτίσει με το πρώτο τεχνικό ταϊμάτων και προηγήθηκε με 8-5. Πολύ ψηλό το άλμα και το χτύπημα του Αγκάμες στην διαγώνιο. Στο συν 3 ο Παναθηναϊκός με τον Εντάντε να εξακολουθεί να σερβίρει. Γκρανβορκά, Μεώνει, Ζλατάνοφ, πόντος. 12-10. Είναι, αν μετράω καλά, η τρίτη φορά που βγάζει από το ίδιο σημείο το Ζλατάνοφ ο Μεώνει και πάλι ουσιαστικά με μονοπλοκ. Έχει ρισκάρει όλες τις φορές ο Σωτήρης. Προηγουμένως του βγήκε ο Πανταλαιών στον πρώτο χρόνο. Παίζει ατομικά συνεχώς. Έσπασε προηγουμένως και πήρανε πόντο. Είναι παιχνίδι που θα παίζεται μεταξύ πασαδόρων και κεντρικών συνέχεια το σημερινό. Και ειδικά αν πηγαίνει καλά πρώτος χρόνος. Μπλοκ μέσα και πάλι από τον Χρήστο Ζλατάνοφ, τον κορυφαίο μέχρι τώρα της Πιατσέντζα. 12-11. Μονόμπλοκ απέναντι στον Σωτήρη Πανταλέοντα, τον αρχηγό του τριφυλιού. Σιμεώνοφ που πήρε 2 προσπάθειες στην αρχή ήταν άστοχες, δεν τον προτιμάει ο Μεώνει. Στην συνέχεια θα σημαδέψει τον Μινούτσι. Μαρσελίνο θα παίξει και πάλι με τον Μινούτσι στην διαγώνιο μέσα. 13-11 για τον Παναθηναϊκό. Θα πάρει τον πόντο, βλέπετε εδώ, στην διαγώνιο. Ο Νίκο Παγιωτέλης, ακούμε. Φωνές από τον Ιταλό προπονητή, καθότι στην προηγούμενη φάση οι παίκτες του Παναθηναϊκού βρήκαν ένα τεράστιο κενό
στην πίσω άμυνα των Ιταλών. Εκεί πέρα σημάδεψαν ακριβώς και παίρναν τον πόντο. Οι φωνές λοιπόν από τον Ιταλό προπονητή για το γεγονός ότι δεν υπήρχε κάποιος παίκτης να καλύψει την πλευρά αυτή του Ταρτάνου. Πάντως ο Λορεντσέτη τώρα πρέπει να είναι ευχαριστημένος. Η Πάιπ πέρασε για την ομάδα της Πιατσέντζα. Το σερβίς είναι από τον Ζλατάνοφ. Ντάντε υποδοχή, Μαρσελίνιο θα παίξει με τον Μινούτσι. Ο Στεφάνου θα βγάλει δύσκολη άμυνα, η μπάλα είναι και πάλι για τον Παναθηναϊκό. Κακή πάσα όμως. Σάντος θα βγάλει την άμυνα, η Πάιπ από τους Ιταλούς. Ο Μαρσελίνιο την άμυνα. Ανδρεάδης σε ρόλο Πασαδόρου. Για τον Αγκάμες θα χτυπήσει δυνατά. Ο Σιμεώνοφ τρέχει. Ο Σάντος απλώς θα περάσει την μπάλα με τη βοήθεια και του Ζλατάνοφ. Μαρσελίνιο, εξαιρετικό χτύπημα από τον Αμαράλ Ντάντε. 14-12. Βόλεϊ υψηλού επίπεδου και από τις δύο ομάδες σε αυτή την φάση. Πολύ ωραία φάση. Είναι η λεγόμενη pipe που λέγαμε και πριν, με πολύ γρήγορη ταχύτητα, σχεδόν πρώτος χρόνος και βγήκε σχεδόν χωρίς μπλοκ. Είναι η πρώτη επιτυχημένη pipe για τον Παναθηναϊκό. Οι Ιταλοί την έχουν παίξει την pipe 3 φορές, παίζουν αυτό το σύστημα. Αγκάμε στο σερβίς με τον Παναθηναϊκό στο 14-12. Πολύ άστοχο το σερβίς από το Λίμπερμαν Αγκάμες. Είναι δεύτερο συνεχόμενο χαμένο του Αγκάμες. Το ρισκάρει αρκετά και τα έχει χάσει. MVP του Παναθηναϊκού στο Final Four της Οριστιάδας. Στεφάνου την υποδοχή, Μαρσελίνιο, Μινούτσι. Θα δεχτεί τον μπλοκ. Επίθεση και πάλι για τον Παναθηναϊκό. Πρώτος χρόνος. Ανδρέας Ανδρεάδης θα πάρει τον πόντο 15-13. Παναθηναϊκός. Και πάλι στο συν 2 με τον Μαρσελίνιο. Αυτή τη φορά να επιλέγει πρώτο χρόνο, να επιλέγει τον Ανδρέα Ανδρεάδη. Μινούτσι στο σερβίς. Ένας από τους δύο ακραίους του Παναθηναϊκού. Σημαδεύει Σάντος. Μεώνει. Ο πόντος είναι για τον Φραντς Γκρανβορκά. Σημάδεψε με μεγάλη διαγώνιο. Είδε το κενό. Ξανά σε επανάληψη 15-14 μεταξύ Μινούτσι και Στεφάνου. Κλειστό παιχνίδι μέχρι τώρα στις λεπτομέρειες. Ναι, παίζεται πόντο με πόντο. Τώρα βέβαια οι Ιταλοί θα χάσουν το σερβίς με τον Μάρκο Μεώνη. Τεχνικό time out 16-14. Μιχάλη, μέχρι τώρα τι μπορούμε να πούμε για το παιχνίδι? Όπως έχει ξεκινήσει από την αρχή, ο Παναθηναϊκός κρατάει ένα ελαφρύ προβάδισμα. Παίζει σχετικά καλά στην επιθετικά και από την ανάπτυξή του και υποδοχή. Ρισκάρει λίγο το σέρβις παραπάνω με έναν-δύο παίκτες και πρέπει να βγει, γιατί έχει μεγάλο περιθώριο στο να σημαδέψει. Δηλαδή έχει δύο παίκτες, όπως είπαμε και στην αρχή, είναι ο Ζλατάνοφ και ο Κραβοκά, οι οποίοι δεν είναι κλασική υποδοχή και έχει ένα μεγάλο περιθώριο να μπορεί να ρισκάρει και να τραβήξει το σέρβις μεγαλύτερο χώρο. Σε αντίθεση με την Πιατσέντζα, που στο συγκεκριμένο σημείο προσπαθεί λίγο παραπάνω να βρει το Μινούτσι. Κάποια στιγμή παίζει τακτική, σημαδεύει τον Ντάντε για να το βγάλει από την επίθεση. Ρισκάρει, έχει χάσει πολλά σέρβις, έχει μια νευρικότητα. Επαναλαμβάνεται πολύ νωρίς. Είναι καλό που έχει ένα συνεχόμενο προβάδισμα ο Παναθηναϊκός και από εδώ και πέρα, τώρα που έχει περάσει και το δεύτερο τεχνικό time-out, θα αρχίσει να παιχτεί και αν συνεχίσει έτσι ο Παναθηναϊκός, έχει σταθερά το προβάδισμα για να μπορέσει να πάρει το σετ. Που θα παίξει πολύ μεγάλο ρόλο για τη συνέχεια, νομίζω και ψυχολογικό αυτό το σετ, για το πώς θα πάει η εξέλιξη όλου του παιχνιδιού. Πάντως, αν θέλουμε να βρούμε ένα θετικό στο Παναθηναϊκό, είναι ότι έχει πολυφωνία στην επίθεση. Από την άλλη μεριά, Πιατσέντζα ουσιαστικά μόνο με τον Χρήστο Ζλατάνοφ έχει βρει λύση στην επίθεσή της. Το σερβίς τώρα είναι άστοχο από τον Ανδρέα Ανδρεάδη. Το σκόρ είναι στο 16-15. Ακούμε τις οδηγίες του Μάουρο Μπερούτα από την Ειρήνη Μαραγκού. Εύκολα λάθη όπως αυτό στο σερβίς. Οδηγίες έδωσε στον Αγκάμες όταν καρφώνει ο Ζλατάνοφ να κάνει καλή τοποθέτηση στα χέρια του για να μην παίρνει το block out. Επίσης στον Ανδρεάδη όταν παίρνει άμυνα ο Μαρσελίνιο να βγάζει σωστή πάσα προς τον επιθετικό και καλή άμυνα από τον Στεφάνου. Τα λάθη απέναντι σε μια πολύ εμπειρή ομάδα όπως είναι Πιατσέντζα δεν συγχωρούνται για τον Παναθηναϊκό και ο Σιμεώνοφ θα πάρει τον πόντο 16 όλα. Πολύ γρήγορα η Πιατσέντζα μετά το δεύτερο τεχνικό time-out καταφέρνει να φέρει το παιχνίδι στα ίσια. Ο Κραβοκά έχει γενικά ένα καλό σέρβις και καλό είναι να φύγει από αυτή τη θέση. Σημαδεύει Μινούτσι, σημάδεψε Μινούτσι προηγούμενος, τώρα σημαδεύει Ντάντε. Αγκάμες, θα σημαδέψει μέσα. Εξαιρετικό χτύπημα από τον Λίμπερμαν Αγκάμες. Ο Αγκάμες που στις μέχρι τώρα επιθέσεις του σημαδεύει στην πίσω ζώνη, βλέπει ότι υπάρχει κενό. Τώρα ήταν
μεταξύ του Γκρανβορκά και του Σάντος. Παναθηναϊκός και πάλι το προβάδισμα 17-16 με σερβίς από τον Μαρσελίνιο. Είναι άσος για τον Παναθηναϊκό, 18-16. Οι Ιταλοί το αμφισβητούν. Να δούμε το replay. Ο υπόπτης έδειξε μέσα. Ήταν πολύ ωριακό. Αλλά έχω την εντύπωση ότι οι Ιταλοί μπορεί να είχαν και δίκιο. Διαμαρτυρίες τόσο από τον Ζλαντάνοφ όσο και από τον Σιμεώνοφ. Ναι, είναι λίγο out. Είναι out. Είναι out. Ευχαριστούμε τον σκηνοθέτη μας τον Νίκο Σβόμπο. Μας δίνει ξανά το replay. 18-16. Δεν είναι κακό το δώρο για τον Παναθηναϊκό. Ήταν πολύ καλό δώρο και σε κρίσιμο σημείο κιόλας. Μαρσελίνιο, ο Σάντος στην υποδοχή. Μεώνει, πάει από τον Γκρανβορκά. Θα βγει η άμυνα από τον Μινούτσι. Κόντρα επίθεση με τον Αγκάμες για τον Παναθηναϊκό. Δεν μπορεί να τελειώσει. Μεώνει. Μπλοκ μέσα από στον Σιμεώνοφ, από Πανταλέοντα και Ντάντε. 19-16. Ο Παναθηναϊκός θα πατάει πολύ γρήγορα στο 2-0 σερί της Πιατσέντζα και μετατρέπει το 16-16, 19-16. Time out από τον Άντζελο Λορεντσέτη. Οι επιθέσεις για τον Παναθηναϊκό. Ο Αγκάμες έχει 4 στις 6, ο Ανδρεάδης 3 στις 3, ο Μινούτσι και ο Ντάντε 2 στις 5. Για τους Ιταλούς, του Ζλατάνοφ 4 στις 6 και ο Σιμεώνοφ 3 στις 5. Ο Γκρανβορκά έχει 2 στις 3. Καθαρά παιχνίδι ακραίων μέχρι στιγμή στην Πιατσέντζα. Μόνο οι τρεις ακραίοι έχουν τελειώσει τις φάσεις. Και ο Δημήτρης Σαραβάκος βρίσκεται στις κερκίδες του κλειστού της Γλυφάδας για να παρακολουθήσει την ομάδα του Παναθηναϊκού. Το time out τελείωσε. Ο Νίκο Παγιωτέλη, πολλές φωνές από τον Λορεντσέτη, περνάει και από το μικρόφωνο σε αυτό. Γιατί δεν έγινε τίποτα από αυτά που ζήτησε στο τεχνικό time out. Ζήτησε όταν θεωρούν ότι μια επίθεση είναι χαμένη να καρφώσουν ψηλά στα χέρια του μπλοκ, έτσι ώστε άμα είναι να σπάσει μπάλα και να καταλήξει έξω. Ενώ από την άμυνα ζήτησε να μην βιάζουν να πηδήξουν γρήγορα στον Αγκάμες, καθότι μπορεί, έχει την άνεση να πηδάει πολύ ψηλά και να τελειώσει τις φάσεις όπως αυτός θέλει. Δεν έγινε τίποτα από αυτά στην προηγούμενη φάση, με αποτέλεσμα ο Παναθηναϊκός και τώρα, μετά από αυτή την λανδασμένη επίθεση, θα μπορούσαμε να πούμε, από τον Σιμεώνοφ, να πάρει ακόμα ένα πόντο. Ένα ακόμα μπλοκ για τον Παναθηναϊκό. Αρχίζει να λειτουργεί και αυτό το όπλο του. 20-16. Το μπλοκ που ήταν πάνω στον Χρήστο Ζλατάνοφ. Και κάποια παράπονα έχουν εσωτερικά. Ο Σιμεώνοφ αρχίζει να γκρινιάζει για τις πάσεις που δέχεται από το Μεώνη. Πάντως ο Μαρσελίνιο εξακολουθεί να σερβίρει 2 τα μπλοκ για τον Παναθηναϊκό, 2 και για την Πιατσέντζα. Μαρσελίνιο. Σημαδεύει αυστηρά Ζλατάνοφ, επειδή είναι και στην μπροστινή ζώνη. Γκρανβορκά σε ρόλο Πασαδούρου, Ζλατάνοφ. Αυτή τη φορά θα περάσει το χτύπημά του απέναντι σε τριπλό μπλοκ. Πολύ δύσκολη η επίθεση και εδώ φάνηκε η εμπειρία από τον Ζλατάνοφ. 20-17 και Μποβολέντα στη θέση του Πάολο Κότσι. Το σερβίς είναι για την Πιατσέντζα. Χάνει με 20-17, ο Παναθηναϊκός κερδίζει, είναι στο συν 3. Σερβίρει ο Μπιέλιτσα. Έχει 7 πόντους φέτος στο Champions League Μεσόωρο. Δύσκολη ποδιά από τον Στεφάνου Μαρσελίνιο. Πρώτος χρόνος με τον Σωτήρη Πανταλέοντα. Στην γωνία, στην πίσω ζώνη, μέσα 21-17. Ο Παναθηναϊκός, έχω την εντύπωση ότι έχει βρει ένα αριθμό και αναγκάζει τους Ιταλούς να ακολουθήσουν το παιχνίδι του. Ακριβώς έτσι. Ντάντε, καλό σέρβερ, ευκαιρία για τον Παναθηναϊκό να δυσκολέψει την υποδοχή των Ιταλών. Είναι άσος, 22-17. Ο Παναθηναϊκός στο συν 5, ο Σάντος έσκυψε γιατί πίστεψε ότι η μπάλα ήταν out. Για να δούμε. Έχω την εντύπωση ότι τώρα η μπάλα είναι πάνω στη γραμμή, υπάρχει κίτρινη κάρτα και πόντος για τον Παναθηναϊκό. Μπάλα είναι στη γραμμή. Ο κύριος Μπακούνοβιτς θα δώσει την κίτρινη κάρτα. Να δούμε σε ποιον. Η κίτρινη κάρτα είναι στον Σιμεώνοφ. Στο Ζλατάνοφ. Κίτρινη κάρτα. Ευχαριστώ την Ειρήνη Μαραγκού. 22-17. Time out από τον Άντζελο Λορεντσέτη. Εδώ νομίζω ότι οι Ιταλοί δεν έχουν δίκιο. Η μπάλα ήταν πάνω στη γραμμή. Στην προηγούμενη φάση ήταν η μπάλα out. Εδώ νομίζω ότι έχει ξεφύγει το σετ, ίσως να το κάνουν και τεχνικά.
για να δημιουργήσουν κάποια ανακατοσούρα, γιατί βλέπουν ότι το σετ αυτό έτσι όπως πηγαίνει το χάνουνε. Οπότε νιώθουν λιγάκι αδικημένοι, θέλουν να το μεταφέρουν στο διαιτητή και να περιμένουν την επόμενη φάση. Από εδώ φαίνεται μέσα. Από εδώ φαίνεται μέσα. Από εδώ δεν μπορούμε να καταλάβουμε γιατί φαίνεται σαν να κουμπάει λίγο τη γραμμή τώρα. Εντάξει, όπως και να το κάνουμε. Λίγο έδρα, λίγο δεν είναι λογικό δηλαδή. Προς Θεού τώρα, δεν ήταν τόσο τρομερό. Αγκάμες Ντάντε πρώτη σκόρ για τον Παναθηναϊκό με 4 πόντους. Λατάνοφ με 6 για την ομάδα της Πιατσέντζα που είναι πίσω με 23-17. Νίκο Παγιωτέλης, ακούμε. Και τα εκνευρισμένος ο Χρήστος Λατάνοφ, γι' αυτό πήρε και ο Ιταλός προπονητής στο time out. Μπας και καταφέρει να τον ηρεμήσει. Ο παίκτης της Πιατσέντζα δεν ηρεμεί με τίποτα. Ξεσπάει σε ό,τι βρίσκει μπροστά του σε μπουκάλια από νερό. Πήγε στη γραμματεία, είπε ότι έχουν δοθεί 4 τέτοιοι πόντοι. Τώρα κάνει και πλάκα στους διαιτητές και λέει ότι ίσως και αυτό να ήταν μέσα. Εντάξει, ο Λορεντσέτη σίγουρα έχει δύσκολο έργο στο να καταφέρει να ηρεμήσει τον παίκτη του. Εντάξει, 4 πόντοι δεν έχουν δοθεί. Είναι και υπερβολικός ο. Εντάξει, είναι τα δύο σέρβις που γίνανε, αλλά επαναλαμβάνω ότι οι Ιταλοί είναι πολύ εμπειροί, το κάνουν συχνά στο πρωτάθλημά τους, δημιουργούν τέτοιες τεχνικές δυσκολίες και μπορεί να τους φέρει αποτέλεσμα στο επόμενο σετ αυτό. Σετ μπολ για τον Παναθηναϊκό 24-18 με 6 ευκαιρίες για τον Τριφίλη να πάρει το πρώτο σετ. Ο Ντονάς για το σερβί στη θέση του Σωτήρη Πανταλέοντα. Καλό σερβερ ο Στάθης Ντονάς. Για να δούμε ο Παναθηναϊκός θα καταφέρει να πάρει αυτό το σετ απέναντι στους Ιταλούς με όσο το δυνατόν μεγαλύτερη διαφορά. Μην το ξεχνάμε ότι και η διαφορά στα σετ παίζει πολύ μεγάλο ρόλο. Και ότι τα πάντα παίζουν ρόλο. Παρεξήγηση μεταξύ Αγκάμες, Μποβολέντα και Ζλατάνα, όπως μας λέει ο Νίκος Παγιωτέλης. Σερβίς για τον Παναθηναϊκό 24-18. 6 σετ μπόλ για τον Τριφίλη να τελειώσει το πρώτο σετ. Είναι άστος 25-18. Αυτή τη φορά ήταν ξεκάθαρη φάση, ούτε οι Ιταλοί διαμαρτυρήθηκαν. Ο Παναθηναϊκός θα τελειώσει το πρώτο σετ στην Γλυφάδα. Θα προηγηθεί με 1-0, 25-18. Ο Σιμεώνοφ την άφησε την μπάλα. Καλός για τον Παναθηναϊκό, κακός για την Πιατσέντζα. 1-0 στα σετ. Ο Παναθηναϊκός παίρνει προβάδισμα και το παιχνίδι αναμένεται με εξαιρετικό ενδιαφέρον στη συνέχεια. Μικρή διακοπή, επιστρέφουμε σε λίγο για το δεύτερο σετ. Φιναλίστ του Κυπέλλου Ελλάδας Πάτρα υποδέχεται ο Ολυμπιακός. Οι ερυθρόλευκοι, πιο ξεκούραστοι από τους πατρινούς, θέλουν τη νίκη για να μην τους βρει το τέλος της κανονικής περίοδου μακριά από τις 3 πρώτες θέσεις. Η Πάτρα θέλει φυσικά να ξεσπάσει σε κάποιον μετά την ήττα της στο τελικό του Κυπέλλου. Η Πάτρα μπορεί να παίξει Champions League. Ο Ολυμπιακός Πάτρα. Καλύτερα καρφιά της Α1 βόλεϊ των ανδρών μόνο στο Sport Plus, το Σάββατο στις 5 το απόγευμα. Επιστρέψαμε στην Γλυφάδα. Παναθηναϊκός Πιατσέντζα 25-18 στο πρώτο σετ σε 23 λεπτά. Ο Παναθηναϊκός έκανε ένα εξαιρετικό ντεμαράζ. Βρέθηκε σώπαλος με τους Ιταλούς 16-16, αλλά έκτοτε έκανε ένα σερί 9-2 και πήρε το πρώτο σετ. Η Πιατσέντζα κατάφερε να πάρει μόλις 18 πόντους, ίσως παίξει αυτό ρόλο στη συνέχεια. Είμαστε πάντα εδώ μαζί με τον Μιχάλη Τριανταφυλλίδη για τον... Μας βοηθάει στον σχολιασμό της αναμέτρησης. Μιχάλη, τι είδαμε στο πρώτο σετ και τι πρέπει να περιμένουμε τώρα κυρίως από τους Ιταλούς στο δεύτερο. Γιατί ο Παναθηναϊκός έχω την εντύπωση ότι δεν θα αλλάξει τακτική, τουλάχιστον στο ξεκίνημα. Σίγουρα πρέπει να περιμένουμε μια καλύτερη Ιταλική ομάδα. Πρέπει να περιμένουμε οπωσδήποτε γιατί από ένα σημείο και μετά ήταν πολύ μέτρια, έδωσε πολλούς άσους, δεν είχε καλή υποδοχή, δεν είχε καλή ανάπτυξη στην επίθεση, έκανε πολλά λάθη. Δηλαδή σίγουρα δεν φημίζεται για αυτό που είναι. Ήταν πάρα πολύ εκνευρισμένη, αδικήθηκε ίσως σε μια φάση από το διαιτητή, αλλά αυτό δεν δικαιολογείται όλη αυτή η κατάσταση. Θεωρώ ότι θα αλλάξει η εικόνα
Δεν είναι λογική δηλαδή να συνεχίσει έτσι, γιατί θα φύγει περίπατο άμα συνεχίσει με αυτόν τον εκνευρισμό. Οπότε νομίζω ότι αυτό το σετ είναι πάρα πολύ κρίσιμο. Πρέπει να παίξει πολύ όριμο ο Παναθηναϊκός, να κρατήσει το ίδιο επίπεδο, να μπορέσει για να φέρει και το αποτέλεσμα που μπορεί να φέρει, γιατί η πρώτη εικόνα των ομάδων δείχνει μια σημαντική διαφορά και σίγουρα δεν αντιπροσωπεύει την πραγματική ιταλική ομάδα. Είναι και θέμα αγωνίτρου πάντως για τον Μάουρο Μπερούτο να πάρει την νίκη απέναντι σε μια ιταλική ομάδα και απέναντι στην παλιά του ομάδα. Εντάξει, δεν είναι μόνο για τον προπονητή του Παναθηναϊκού. Προς Θεού, είναι για κάθε παίκτη, είναι για την ομάδα του Παναθηναϊκού που κάνει αυτή την προσπάθεια, είναι για όλους. Και πάνω απ' όλα, όποιος βρίσκεται μέσα στο γήπεδο θέλει να κερδίζει. Οπότε είναι ένα γενικό φαινόμενο που επικρατεί σε όλους. Και νομίζω ότι αυτή τη συγκεκριμένη νίκη την θέλουν όλοι. Γιατί είναι και σημαντικός αγώνας ο σημερινός. Το παιχνίδι είναι έτοιμο να ξεκινήσει. Το δεύτερο σετ, Νίκο Παγιωτέλη, τι θα αλλάξει, τι θέλει να αλλάξει ο Λορεντσέντη στην ομάδα της Πιατσέντζα στο δεύτερο σετ. Τα λάθη τα οποία ήταν υπερβολικά πολλά στο πρώτο σετ. Μάλιστα, επειδή άρχισε ο στατιστικολόγος της ομάδας να φέρει τα στατιστικά του πρώτου σετ, όταν τα είδε ο Ιταλός προπονητής, τρελάθηκε και ξαναφώναξε την εξάδα του στον πάγκο, έτσι ώστε να δώσει οδηγίες, να τους δείξει και ο ίδιος τα στατιστικά με τα λάθη τους και να προσπαθήσει να τους ηρεμήσει. Να πούμε ότι όσον αφορά την ηρεμία, ο Ζλατάνοφ ως έμπειρος παίχτης γνωρίζει πολύ καλά ότι το προηγούμενο σετ τελείωσε και μπήκε με εντελώς διαφορετική αίσθηση, θα μπορούσαμε να πούμε, το αγώνα σε αυτό το δεύτερο σετ. Κύριε Μαραγκού, οδηγίες από τον Μάουρο Μπερούτο στο ξεκίνημα του δεύτερου σετ. Ο κύριος Μπερούτο δεν θέλει να αλλάξει κάτι η ομάδα του, θέλει οι παίκτες του να είναι συγκεντρωμένοι, όπως και στο πρώτο σετ. Τίποτα δεν έχει τελειώσει, τίποτα δεν έχει κρυθεί. Σερβίς τακτικής. Προσοχή όμως, καθώς οι Ιταλοί μπορεί να απειλήσουν είτε από την pipe είτε από τον πρώτο χρόνο, τον οποίο δεν είδαμε στο πρώτο σετ. Οπότε θέλει πιο αποτελεσματικό μπλοκ και να μην κάνουν λάθη. Το μπλοκ που σε ένα κρίσιμο σημείο του πρώτου σετ βγήκε στον Παναθηναϊκό, στο 18-16 έγινε 20-16 με δύο συνεχόμενα μπλοκ. Δεν υπάρχει κάποια αλλαγή στις ομάδες. Πρώτος χρόνος για τους Ιταλούς, αλλά αποτυχημένος. Η μπάλα όμως και πάλι στο τερέν των Ιταλών. Μεώνει μπλοκ για τον Παναθηναϊκό. Υπάρχει φιλέ από τον Λίμπερμαν Αγκάμες, το παραδέχεται και ο ίδιος. Δεν έχει τελειώσει ακόμα πρώτο χρόνο η Πιατσέντζα. Αυτό είναι ένα καλό σημείο προς το παρόν. Και αναγκάζεται να σπρώχνει συνέχεια προς τις άκρες ο Πασαδόρος. Σε αντίθεση με τον Παναθηναϊκό που έχει δύο τελειωμένους γόνους με τον Ανδρεάδη και έναν με τον Σωτήρη Πανταλέοντα. Μινούτσι, κακή πάσα για τον Αγκάμες, χαμηλή, διπλό μπλοκ από Μπιέλιτσα και Μεώνει 3-1 για τους Ιταλούς στο ξεκίνημα που δείχνουν ένα εντελώς διαφορετικό πρόσωπο, αυτό που λέγαμε και αυτό που περιμέναμε. Νωρίτερα το σερβίς είναι με τον Σιμεώνοφ, πολύ καλό σερβερ. Να δούμε ποιον θα σημαδέψει. Η Πιατσέντζα προηγείται με 3-1. Σημαδεύει Μινούτσι, χαλασμένη υποδοχή, τρέχει ο Μαρσελίνο Αγκάμες. Θα σπάσει τον μπλοκ των Ιταλών, κόντρα επίθεση Μεώνει, Ζλατάνοφ στη μικρή διαγώνιο, πόντος μέσα, 4-1. Έχω την εντύπωση ότι ο Μάουρο Μπερούτο δεν θα αργήσει να πάρει time out. Οι Ιταλοί δείχνουν ένα εντελώς διαφορετικό πρόσωπο. Ακριβώς είναι αυτό που λέγαμε και πριν. Σιμεώνοφ ήταν τραυματίας, δεν έπαιξε στο Final 8, είχε πρόβλημα στην γάμπα του, αλλά ξεκίνησε κανονικά. Στεφάνου την υποδοχή, Αγκάμες. Δεν θα τελειώσει και πάλι την επίθεση Ζλατάνοφ. Ο Στεφάνου θα βγάλει την άμυνα. Ευκαιρία για τον Παναθηναϊκό να μειώσει σε 4-2. Ντάντε. Είναι block out. Το παραδέχεται ο Χρήστος Ζλατάνοφ. 4-2. Ανάσα για τον Παναθηναϊκό αυτός ο πόντος από τον Αμαράλ Ντάντε. Θα σερβίρει. Ο Παναθηναϊκός έχει 3 άσους στο παιχνίδι μέχρι τώρα. Σημαδεύει Ζλατάνοφ, Μεώνει και πάλι για τον Ζλατάνοφ. Είναι μέσα, λένε οι επόπτες, στη μικρή διαγώνιο. 5-2. Βλέπετε το replay. Δεν βοηθάει αυτό το πλάνο. Για να πούμε την αλήθεια, ο πόντος πάντως πήγε στην Πιατσέντζα 5-2. Οι Ιταλοί ξεκίνησαν καλά δεύτερο σετ. Θα σερβίρουν με τον Χρήστο Ζλατάνοφ, διεθνής με την Εθνική Ιταλίας. Μαρσελίνιο θα παίξει με τον Αγκάμες. Πολύ καλό χτύπημα από τον διαγώνιο του Παναθηναϊκού. 5-3. Έχει χαλάσει η υποδοχή του Παναθηναϊκού. Μέχρι στιγμής δεν έχει φτάσει καλά η μπάλα στο Μαρσελίνιο και αναγκάζεται να παίζει με τις άκρες και με πιο ψηλές μπάλες. Κυρίως γιατί οι Ιταλοί μέχρι τώρα, στη πλειοψηφία των σερβίρις τους, σημαδεύουν Μινούτσι. Μία φορά μόνο σημάδεψαν τον Στεφάνου. Έγινε
τώρα και πήρε ο Παναθηναϊκός πόντο. Ο Μινούτσι έβγαλε 2 χαλασμένες υποδοχές, έτρεξε ο Μαρσελίνο να διορθώσει την πάσα του προς τον Ντάντε ή τον Αγκάμες και ο πόντος πήγε στην Πιατσέντζα. Γκρανβορκά με όλοι, πρώτος χρόνος. Για πρώτη φορά στο παιχνίδι οι Ιταλοί θα πάρουν πόντο από πρώτο χρόνο με τον Νόβιτσα Μπιέλιτσα. 6-3. Το βλέπετε, τον Σέρβο γεννημένο στην Κροατία, ο υπογραφημένος Σέρβος. Μπιέλιτσα που σερβίρει, σημαδεύει Μινούτσι. Μία ακόμα χαλασμένη υποδοχή για τον Βραζιλιάνο ακραίο του Παναθηναϊκού. 7-3. Έχει ξεκινήσει άσχημα στην υποδοχή ο Μινούτσι σε όλο αυτό το σετ και έχει κάνει αυτή τη διαφορά. Ο Μάουρο Μπερούτο, όπως μας λέει η Ειρήνη Μαραγκού, κοιτάζει τον πάγκο του για τις αλλαγές του. Ίσως δούμε τον Χρήσταφο Κυριαζή κάποια στιγμή. Μπιέλιτσα στο σερβίς. Η Πιατσέντζα είναι μπροστά με 7-3. Ο Παναθηναϊκός είναι μπροστά στα σετ με 1-0 στο κλειστό της Γλυφάδας, στον πρώτο αγώνα μεταξύ των δύο ομάδων για τη φάση των 6 του Champions League. Αγκάμες, δυνατό χτύπημα μέσα από το διπλό μπλοκ, μέσα από τα χέρια του Γκρανβορκά και του Πάολο Κότσι. 7-4. Εδώ πήρε καλή μπάλα ο Μαρσελίνιο, έβγαλε καλή πάσα, ο Αγκάμες τελείωσε τη φάση. Όχι ιδιαίτερα καλή, μπορώ να πω. Ακόμα η υποδοχή του Παναθηναϊκού δεν είναι το επίπεδο που είχε στο πρώτο σετ, που έπαιζε πολύ καλά και μπορούσε να παίξει και πρώτο χρόνο. Και ο Αγκάμες μέχρι τώρα δεν έχει απειλήσει από τη θέση του σερβίς. Είναι το τρίτο συνεχόμενο χαμένο σερβίς από τον Αγκάμες. Τεχνικό time out με το σκορ στο 8-4 για την Πιατσέντζα, που έχει ξεκινήσει πολύ καλά σε αυτό το δεύτερο σετ. Έχασε το πρώτο με 25-18, υπενθυμίζουμε, σε 23 λεπτά. Τώρα όμως προηγείται με 8-4, κυρίως γιατί κατάφερε να χαλάσει την υποδοχή του Παναθηναϊκού. Βλέπουμε και όλη την φυσιογνωμία της Ιταλικής ομάδας να έχει αλλάξει. Φύγανε τα πολλά νεύρα, είναι πολύ πιο συγκεντρωμένοι, είναι καλύτερο το σέρβις τους, δεν έχουν κάνει λάθη. Έχει αλλάξει εντελώς. Είναι λογικό όταν μιλάμε για ομάδες αυτού του επίπεδου, μπορούν να ελέγξουν, να αλλάξουν το παιχνίδι τους, να μπορέσουν να ξαναπροσαρμοστούν. Ξέρουν ότι αυτοί οι αγώνες τραβάνε πολύ σε μάκρο. Και αυτό είναι που πρέπει να προσέξει ο Παναθηναϊκός και τώρα να δείξει χαρακτήρα σε αυτό το σημείο. Και χρειάζεται διάρκεια ο Παναθηναϊκός. Ο Μάουρο Μπερούτο δίνει τις οδηγίες στους παίκτες του. Αρκετά ήρεμος ο Ιταλός προπονητής. Με το σκορ στο 8-4, Ειρήνη Μαραγκού, τι θέλει να αλλάξει ο Μάουρο Μπερούτο? Βλέπει την ομάδα του να μην έχει ξεκινήσει καλά στο δεύτερο σετ. Οι οδηγίες ήταν προς τους δύο υποδοχείς, τον Ντάντε και τον Μινούτσι, για καλύτερη πρώτη μπάλα, καθώς ο Μαρσελίνιο παίζει πάρα πολύ ψηλά και ο επιθετικός που παίρνει την μπάλα έχει και τριπλό μπλοκ. Ζήτησε από τον Γιώργο Στεφάνου να παίρνει περισσότερο χώρο και να βοηθάει τους δύο ακραίους στην πρώτη μπάλα και να πιέσουν και οι ίδιοι στο σερβίς όπως κάνει η Πιατσέντζα. Μάρκο Μεόνι, 243 φορές διεθνής. Μαρσελίνιο, ούτε και τώρα ήταν η καλή υποδοχή, αλλά ο Παναθηναϊκός κατάφερε να τελειώσει την φάση 8-5. Με τα χέρια από τον Ντάντε, πρώτος χρόνος από τον Ανδρέα Ανδρεάδη. Ο Ανδρεάδης που εκμεταλλεύεται τη φάση του Μαρσελίνιο, τελειώνει τον πρώτο χρόνο. Ο Παναθηναϊκός είναι 3 πόντους πίσω. Μινούτσι, floating service. Υποδοχή για τους Ιταλούς. Λατάνοφ, μπάλα κοντάρει στο μπλοκ του Παναθηναϊκού και στην κόντρα επίδεση ο Λίμπερμαν Αγκάμες θα τελειώσει τη φάση 8-6. Ο Παναθηναϊκός για πρώτη φορά στο δεύτερο σετ αντιδράει σωστά και τελειώνει την κόντρα επίθεση μετά το χαμένο καρφί από τον Χρήστος Βλατάνοφ. Μινούτσι, σερβίρι, σημαδεύει και πάλι το Σάντος με όλοι. Σιμεώνοφ είναι έξω, η μπάλα δεν έχει βρει στο μπλοκ του Παναθηναϊκού. 8-7. Ο Παναθηναϊκός τρέχει ένα σερί 3-0 και ο Άντζελο Λορεντσέτη θα πάρει το time out. Βλέπει πολύ γρήγορα την ομάδα του να χάνει τη διαφορά. Ήταν στο συν 4, τώρα είναι στο συν 1. Βλέπουμε ότι με απλό σέρβις ο Μινούτσι, τακτικής, έχει ελαφρά χαλάσει την υποδοχή και δεν βρίσκουν λύσεις αυτή τη στιγμή, σε αυτή τη θέση τη συγκεκριμένη Ιταλή. Ήταν ένα πολύ καλό comeback που έκανε ο Παναθηναϊκός και πλησίασε το σκορ. Ο Παναθηναϊκός που σε αυτό το σερί του έκανε floating service, αλλά ο Ζλατάνοφ και ο Σιμεώνοφ, τα μεγαλύτερα αστέρια των Ιταλών, δεν σημάδεψαν σωστά. Βγήκε και καλή άμυνα του Παναθηναϊκού. Να δούμε αν θα υπάρξει συνέχεια. Οδηγίες από τον Λορεντσέτη. Νίκο Παγιοντέλης, ακούμε.
Τζάνοφ ήταν σχετικά με την προηγούμενη επίθεση και το pipe που έχασε ο παίκτης των Ιταλών. Ενώ να πούμε ότι ο βοηθός προπονητή του κυρίου Λορεντσέτη παίρνει απευθείας το βίντεο στον υπολογιστή του και δείχνει προς τον Μπιέλιτσα και τον Μεόνι τα λάθη που κάνουν, τις σωστές κινήσεις που κάνουν μέσα στον αγωνιστικό χώρο. 8 όλα ο Παναθηναϊκός παίρνει το παιχνίδι και πάλι στα έσια. Αν μη τι άλλο είναι Μαραγκό, ο Μάρο Μπερούτο πρέπει να είναι αρκετά ευχαριστημένος. Ευχαριστημένος και θέλει το Μινούτσι όσο το δυνατό περισσότερο στο σερβίς να εκμεταλλευτεί την αυραξία του Σιμεώνοφ, ο οποίος δεν πάει καλά επιθετικά. Μινούτσι σημαδεύει τον Γκρανβορκά. Κακή υποδοχή Μεόνι και πάλι Γκρανβορκά. Ο Γάλλος θα τελειώσει τη φάση χτυπώντας την ευθεία. Ο Γιώργος Στεφάνου δεν μπόρεσε. 9-8 η Πιατσέντζα ανακτά και πάλι το προβάδισμα. Βλέπετε εδώ Γκρανβορκά. Ήταν σίγουρα μια θέση η οποία θα έπαιζε ο Μεόνι με Γκρανβορκά, θα άλλαζε παιχνίδι. Γιατί πήγε πολύ άσχημα ο Σιμεώνοφ στις τελευταίες επιθέσεις και φυσικά δικαιώθηκε. Γκρανβορκά στο σερβίς. Ο Παναθηναϊκός έχει 61% στην επίθεση. Πιατσέντζα 50%. Στο φιλέ ο Γκρανβορκά 9 όλα. Ακούτε τους φιλάθλους του Παναθηναϊκού. 6 τα χαρμένα σερβίς και για τις δύο ομάδες. Ανδρεάδης σημαδεύει έξω. 19 για την Πιατσέντζα. Το παιχνίδι που και στο πρώτο σετ, μέχρι το 16-16 ήταν ντέρμπι. Εκεί ο Παναθηναϊκός πάτησε γκάζι και πήρε το πρώτο σετ. Να δούμε αν θα συμβεί κάτι τέτοιο και τώρα. Κότσι στο σερβίς Μαρσελίνιο με τον Αγκάμες. Χωρίς μπλοκ. Χωρίς μπλοκ έβγαλε ο Βραζιλιάνος Πασαδόρος τον Αγκάμες. Και βέβαια ο διαγώνος του Παναθηναϊκού δεν είχε πρόβλημα να τελειώσει τη φάση. 10 όλα. Μαρσελίνιο στο σερβίς. Στο φιλέ. Πολλά χαμένα σέρβις από τον Παναθηναϊκό και ίσως να μην χρειάζεται κιόλας. Γιατί είναι σε μια φάση τώρα η Πιατσέντζα που κάνει μόνη της αρκετά λάθη. Δεν χρειάζεται να της δίνει ανάσες. Ήταν το 7ο χαμένο σερβίς για τον Παναθηναϊκό. 6 έχουν οι Ιταλοί. Βέντσεσλαβ Σιμεώνοφ στο σερβίς. Δεν έχει πάει καλά στην επίθεση μέχρι τώρα. Να δούμε τι θα κάνει στο σερβίς. Στεφάνου, καλή υποδοχή. Μαρσελίνιο. Αγκάμες. Πόντος. 11-11. Ο Αγκάμες, έχω την εντύπωση ότι αρχίζει και ζεσταίνεται. Επιθετικά, ναι. Επιθετικά. Είναι πολύ καλά. Το σέρβις του δεν έχει βρει ακόμα. 11-11 στο κλειστό της Γλυφάδας. Ο Παναθηναϊκός προηγείται με 1-0 στα σετ. Αμαράλ Ντάντε. Σάντος με όλοι. Πρώτος χρόνος. Με τον Μπιέλιτσα θα βγει, αλλά δεν μπόρεσε ο Στεφάνου. Πήγε πάνω στον πάγκο της ομάδας του. Αλλά δεν είχε συνέχεια. Βλέπετε εδώ τον Γιώργο Στεφάνου, το λίμπερο του Παναθηναϊκού. Φοβήθηκε, θα μπορούσε να τη βγάλει. Σε τέτοιους αγώνες δεν πρέπει να πέφτει ποτέ κάτω η μπάλα. Ειδικά όταν βγάλεις μια άμυνα όπως έβγαλε τώρα ο Τάντε που ήταν μια καλή άμυνα. Υπάρχει απέτηση από το συμπαίκτη μετά να σκοτωθεί να τη βγάλει που λέμε. Ζλατάνοφ, υποδοχή από τον Μινούτσι. Αυτός θα πάρει και την επίθεση και θα σοφαρίσει σε 12-12. Όταν πηγαίνει καλά η υποδοχή, νομίζω ότι η ανάπτυξη του Παναθηναϊκού είναι πάρα πολύ καλή. Βλέπετε εδώ, έχει και πολλές εναλλαγές. Τώρα κλείσαν το φιλέ, έπαιξε πιο μέσα ο Μινούτσι. Δεν πρόλαβε να έχει οργανωμένο διπλό μπλοκ. Με καλή υποδοχή παίζουν καλά. Έχει χαθεί το σέρβις της Πιατσέντζα και από πλευράς τακτικής στους τελευταίους πόντους και άλλα από πλευράς ποιότητας. Με όλη η πάιπ από τον Ζλατάνοφ. Block out από Μινούτσι και Ανδρεάδη. 13-12. Οι Ιταλοί είναι και πάλι μπροστά στο σκορ. Ενώ υπάρχει αλλαγή. Ο Μποβολέντα στην θέση του Κότσι. Φέρει το μπλοκ ο Άντζελο Λορεντσέτη. Μπιέλιτσα. Καλό σερβερ. Αλλά σημαδεύει αυτή τη φορά έξω. 13-13. Ντέρμπι στην Γλυφάδα. Για να δούμε τον Αγκάμες. Ακόμα δεν έχει περάσει σερβίς. Για να δούμε. Έχουν πάει και τα 3 του σερβίς μέχρι τώρα πάνω στο φιλέ. Είναι δυνατά. Έχουν δύναμη. Να δούμε τι θα κάνει τώρα. Με το σκορ στο 13-13.
Περνάει η μπάλα, Σάντος, χαλασμένη υποδοχή σε ρόλο Πασαδόρο, Γκρανβορκά, Ζλατάνοφ. Θα καταφέρει να περάσει ανάμεσα στα χέρια των Μινούτσι και Ανδρεάδη. 14-13, ήταν καλή ευκαιρία για τον Παναθηναϊκό. Ήταν καλή, έπρεπε να επιδείξει 3 μπλοκ ο Μαρτσελίνο. Έφυγε και άφησε κενό. Και μειώνει. Είπαμε, η Ιταλία είναι πολύ εμπειρή ομάδα. Μειώνει floating service, Ανδρεάδης υποδοχή με τα χέρια. Μινούτσι δεν θα μπορέσει να τελειώσει την φάση, κόντρα επίθεση κακή. Η πάσα του Σάντος στον Γκρανβορκά. Είπαμε, ο Σάντος παίζει και τον Πασαδόρο. Μινούτσι και Ανδρεάδης θα κάνουν το μπλοκ. Την μπάλα και πάλι στους Ιταλούς. Είναι έξω από τον Σιμεώνοφ. Είναι σε μέτρια μέρα ο Σιμεώνοφ. 14-14. Νίκο Παγιωτέλης, ακούμε. Ο Σιμεώνοφ συνεχίζει να είναι καλό στην επίθεση, γι' αυτό και ο κύριος Λορεντσέτη αναμένεται τώρα να κάνει την αλλαγή και να περάσει τον Μπράβο στη θέση του. Για να δούμε αν αυτή η αλλαγή θα βοηθήσει τους Ιταλούς. Πράγματι ο Σιμεώνοφ είναι εκνευρισμένος, ίσως να έχει επηρεαστεί και από τον τραυματισμό του. Με το νούμερο 13 ο Ζωάο Πάολο Μπράβο, Βραζιλιάνος ακραίος, ήρθε και αυτός φέτος Ο οποίος παίρνει υποδοχή. Παρόλο που παίζει διαγώνιος, φεύγει ο Ζλατάνοφ από την υποδοχή και πιάνει υποδοχή τώρα. Μινούτσι. Και τον σημαδεύει, βέβαια, πολύ καλή. Τη γυρίσανε. Θα βγει η άμυνα για τους Ιταλούς, κόντρα επίθεση για τον Παναθηναϊκό. Ευκαιρία με τον Ντάντε. Εξαιρετικό χτύπημα από τον Βραζιλιάνο. 15-14. Χρειαζόταν και για ψυχολογικούς λόγους αυτή η επίθεση για τον Παναθηναϊκό. Δείτε. Είναι και η τακτική που ακολουθούν. Και τακτικά σαν χτύπημα, όχι μόνο ήταν εντυπωσιακό από πλευράς δύναμης και ταχύτητας. Πάνω στον Ζλατάνοφ, 15-14. Ο Παναθηναϊκός παίρνει το προβάδισμα λίγο πριν το δεύτερο τεχνικό time out. Με τον Μινούτσι να σερβίρει. Θα σημαδέψει Μπράβο. Πράγματι σημαδεύει Μπράβο. Με όλοι. Μπράβο θα πάρει την επίθεση. Δεν μπορεί ο Στεφάνου. 15 όλα. Και σερβίς από τον Γκρανβορκά. Για δύο επιθέσεις. Μπράβο στη θέση του Σιμεώνοφ. Κλείνει αλλαγή. Ο Μπερούτο χτυπιέται από το replay. Ήταν ευκαιρία για τον Παναθηναϊκό να βγάλει την άμυνα. Γκρανβορκά. Πού θα σημαδέψει. Ντάντε. Μαρσελίνιο με τη μία το περασμά του. Μάχη πάνω στο φιλέ Ανδρεάδης. Θα βγάλει την άμυνα. Αγκάμες με προσοχή για να μην πατήσει το τρίμετρο. 16-15. Χωρίς να πάρει φόρα, με επιτόπιο άλμα. Επιτόπιο άλμα. Πράγματι. Δείτε εδώ σε επανάληψη. Κοιτάει τη γραμμή. Πριν κάνει παράβαση. Περιμένει. Και σημαδεύει σωστά. 16-15. Ο Παναθηναϊκός είναι μπροστά στο δεύτερο τεχνικό time out. Με ένα πόντο. Σε ένα παιχνίδι που είναι ντέρμπι. Και έχω την αίσθηση ότι βλέπουμε και καλύτερο παιχνίδι, Μιχάλη, από ό,τι στο πρώτο σετ. Είναι καλύτερο από πλευράς τακτικής. Δεν υπάρχουν τέτοιους εκνευρισμούς που υπήρχε στο πρώτο σετ στους Ιταλούς. Σίγουρα παίζουν καλύτερα. Είχαν ευκαιρία, γιατί ξεκίνησαν πάρα πολύ καλά, να κρατήσουν αυτή τη διαφορά και να πάνε καλύτερα. Αντέδρασαν σωστά ο Παναθηναϊκός. Έχει φέρει και το δεύτερο σετ στα μέτρα του. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό το συγκεκριμένο σημείο που βρισκόμαστε. Ο Παναθηναϊκός έχει έναν παραπάνω άσο, 5 πόντους παραπάνω στην επίθεση. Έχει ένα λιγότερο μπλοκ και κάνει 3 λιγότερα λάθη από τους Ιταλούς. Οι Ιταλοί έχουν ήδη 12 λάθη, ο Παναθηναϊκός έχει 9. Ένα κομμάτι που ίσως και σίγουρα θα παίξει ρόλο στη συνέχεια. Ναι, και ένα άλλο που βλέπουμε να είναι σε χαμηλό επίπεδο είναι το μπλοκ. Ο Παναθηναϊκός έχει πιάσει 2 μπλοκ και αυτά τα έπιασε μαζεμένα στο πρώτο σετ εκεί στο 16 που έφτασε μέχρι το 18, που ήταν πολύ σημαντικό σημείο που πήρε και τη διαφορά. Αλλά διαφορετικά δεν έχει πιάσει τουλάχιστον kill block. Ακριβώς το 18-16 του πρώτο σετ, 2 συνεχόμενα μπλοκ έκαναν το σκορ 20-16 και ουσιαστικά έγιναν την πλάστικα υπέρ του Παναθηναϊκού στο πρώτο σετ. Ανδρεάδης στο σερβίς, 16-15, οδηγίες από τον Άντζελο Λορεντσέτη. Νίκο Παγιωτέλης, ακούμε. Τις εύκολες φάσεις θέλουν να τις τελειώσει οπωσδήποτε ο Ιταλός προπονητής, όπως την προηγούμενη φάση όπου, αν δεν κάνω λάθος, ο Ζλατάνοφ ήταν που βρέθηκε σε αυτό που λέμε θέση πέναλτι και αντί να τελειώσει τη φάση, απλά έδωσε το δικαίωμα στον Παναθηναϊκό να βγάλει την άμυνα, όπως επίσης και κάποιες παρατηρήσεις σχετικά με την Ιταλική υποδοχή. Στην προηγούμενη επίθεση δεν μπόρεσε ο Πανταλέοντας να κλείσει στο μπλοκ. Ο αρχηγός του Παναθηναϊκού όμως τώρα θα πάρει τον πόντο 17-16. Ειρήνη Μαραγκούς, ακούμε οδηγίες από τον. Ιδιαίτερη προσοχή ζήτησε ο Μάουρο Μπερούτο σε αυτό το σημείο που βρίσκεται το σετ. Να πιέσουν στο σερβίς. Το Στεφάν έβαλε τις φωνές για την άμυνά του στην μεγάλη διαγώνιο. Ενώ ο Μαρσελίνιο να παίζει όσο το δυνατόν πιο γρήγορα.
Παναθηναϊκός Πιατσέντζα 17-16. Ο Παναθηναϊκός προηγείται 1-0 στα σετ. Μαρσελίνιο σημαδεύει τον Ζλατάνοφ. Μεώνει πρώτος χρόνος με τον Μπιέλιτσα. Θα έρθει στο μπλοκ για τον Παναθηναϊκό. Ζλατάνοφ σημαδεύει στη μεγάλη διαγώνιο επιτυχημένα 17-17. Ο Ζλατάνοφ είναι με διαφορά ο καλύτερος παίκτης των Ιταλών και αυτός που τους κρατάει όσον αφορά το σκοράρισμα. Είναι η καλύτερη επιθετική λύση από το νούμερο 4 ειδικά. Και από την Πάικου βέβαια, αλλά είναι η καλύτερη λύση που έχει επιθετικά αυτή τη στιγμή η Ιταλική ομάδα. Ενώ ο Σιμεώνοφ μέχρι τώρα δεν τα έχει πάει καλά. Στεφάνου, Ντάντε είναι έξω. Καλή σκέψη από τους δύο Βραζιλιάνους. Και είναι και η αγαπημένη κίνηση του Ντάντε, αυτό που κάνει με το ένα πόδι, από τους ελάχιστους παίκτες παγκοσμίους που το κάνουν. Και έχει πολύ μεγάλη επιτυχία. Κατέβασε πολύ την μπάλα, αλλά ήταν out. Ουσιαστικά εδώ βγήκε χωρίς μπλοκ. Ο Ζλατάνοφ δεν πρόλαβε να κλείσει πάνω στο φιλέ. Εν τούτης, ο πόντος πήγε στην Πιατσέντζα 18-17. Υποδοχή από τον Στεφάνου. Ο Μαρσελίνο και πάλι για τον Ντάντε. Αυτή τη φορά θα το κάνει σωστά. Δεύτερο συνεχόμενο είναι σπάνιο να κάνει λάθος ο Ντάντε. 18 όλα. Ακριβώς η ίδια κομπίνα. Πάλι με τον Ζλατάνοφ. Και του έχει και πολύ μεγάλη εμπιστοσύνη ο Πασαδόρος φυσικά. Με τον Ντάντε. Θέλω να επισημάνω πάντως, θέλω να επισημάνω για το σέρβις της Πιατσέντζα ότι έχει χάσει την ποιότητά του, σημαδεύει πάρα πολύ Στεφάνου, δεν έχει ποιότητα ιδιαίτερη, ούτε και τακτική και δεν φέρει και αποτέλεσμα. Μεώνει, θα παίξει με τον Ζλατάνοφ, ένας ακόμα πόντος για τον Ιταλό, τον πολιτογραφημένο Ιταλό, γεννημένο στη Βουλγαρία. Ο Χρήστος Ζλατάνοφ 144 φορές διεθνής με την εθνική Ιταλίας. Ζλατάνοφ που πάει και στο σερβίς με το σκορ στο 19-18. Καλό είναι να φύγει γρήγορα από τη θέση για τον Παναθηναϊκό. Ο Ζλατάνοφ είναι καλό σερβερ. Να δούμε βέβαια και πού θα σημαδέψει. Σημαδεύει και πάλι Στεφάνου. Μαρσελίνη, ο πρώτος χρόνος με τον Σωτήρη Πανταλέο το 19-19. Αυτό που λέγαμε. Όσο η Πιατσέντα σημαδεύει Στεφάνου, ο Παναθηναϊκός μπορεί να παίξει πρώτο χρόνο. Όλα τα τελευταία σερβίς έχουν πάει στο Στεφάνου, ο οποίος έχει βγάλει εξαιρετική υποδοχή και έχει παίξει και πρώτο χρόνο, κάνει ό,τι θέλει ο Μαρσελίνη. Βλέπετε εδώ με πολύ μεγάλη άνεση. Ο Πανταλέον τελειώνει τη φάση. Ο Μπιέλιτσα δεν είχε τύχει. Άνοιξε και τα χέρια του. 19 όλα. Φλότιν σέρβις από τον αρχηγό του Παναθηναϊκού. Αυτό όμως έχει φανεί ότι δυσκολεύει την Πιατσέντζα. Μεώνει πρώτος χρόνος με τον Μπιέλιτσα, κόντρα επίθεση για τον Παναθηναϊκό με τον Αγκάμες. Πάνω στο Ζλατάνοφ. Ο Ζλατάνοφ βγάζει και άμυνες. Γκραντβορκά με τριπλό μπλοκ απέναντί του είναι block out, όπως λέει ο πρώτος διαιτητής. Πρέπει να είχε ο Αγκάμες, ναι. Πρέπει να είχε λίγο. Ο Ανδρεάδης είδε ότι σήκωσε το χέρι του, να δούμε. Συμφωνούμε, ναι. Ο Ανδρεάδης πρέπει να έχει βρει την μπάλα. Παραδέχτηκε, ο πόντος είναι για την Πιατσέντζα 20-19. Νόβιτσα Μπιέλιτσα. Ο Σέρβος θα σημαδέψει Ντάντε, κακή υποδοχή. Ευκαιρία για την Πιατσέντζα στην κόντρα επίθεση. Μεώνει για τον Σιμεώνοφ. Και ο Σιμεώνοφ εδώ δείχνει την κλάση του. 21-19. Οι Ιταλοί εκμεταλλεύονται την μετά από ώρα κακή υποδοχή του Παναθηναϊκού και είναι μπροστά με 2 πόντους. 21-19. Time out από τον Μάουρο Μπερούτο. Βλέπει ότι σε ένα κρίσιμο σημείο του δεύτερο σετ η Πιατσέντζα παίρνει διαφορά 2 πόντων. Σίγουρα πρέπει σε αυτή τη φάση οπωσδήποτε ο Παναθηναϊκός να πάρει τον πόντο, να πάει στο 21-20 και από εκεί και πέρα είτε να ρισκάρει λίγο παραπάνω στο σέρβις, είτε να παίξει σωστά στην τακτική στον μπλοκ, να μπορέσει να πάρει τον πόντο και να ξαναμπεί στο σετ, γιατί είμαστε προς το τέλος του και είναι σημαντικό αυτό. Είναι πολύ σημαντικό. Αν το πάρει ο Παναθηναϊκός είναι πάρα πολύ κοντά στη νίκη. Ειρήνη Μαραγκού, οδηγίες από τον Μάουρο Μπερούτο. Καλή πρώτη μπάλα και να ξεφύγουν από αυτή την περιστροφή. Ζήτησε ο Μάουρο Μπερούτο. Πολύ καλό μπλοκ τόσο στο 4 όσο και στον Σιμεώνοφ που έκανε την τελευταία επίθεση αποτελεσματικά για την Πιατσέντζα. Νόβιτσα Μπιέλιτσα σερβίς για την Πιατσέντζα. Ο Παναθηναϊκός είναι πίσω με 2, 21-19. Προηγείται όμως με 1-0 στα σετ. Είναι άσος. Δεν μπόρεσε ο Μινούτσι. 22-19. Το σενάριο θυμίζει το ξεκίνημα του δεύτερου σετ, όπου οι Ιταλοί σημάδευαν Μινούτσι και η αλλαγή. Ο Χρήστοφος Κυριαζής, με συγχωρείτε, στη θέση του Μινούτσι. Ο Μπερούτο θέλει να και τα δύο φτιάξει την υποδοχή του. Του Σέρβου ήταν πάρα πολύ καλά τα τελευταία του Μπιέλιτσα, ήταν πάρα πολύ καλά. 3 η άση για τον Παναθηναϊκό, 3 και για την Πιατσέντζα. Μπιέλιτσα στο φιλέ,
2-20. Μικρή ανάσα. Μειώνει ο Παναθηναϊκός. Πάει ο Αγκάμες στο σέρβις. Αυτό είναι και λίγο ρίσκο. Ή πράγματι επειδή έχει πολύ καλό σέρβις, άμα του βγει θα δημιουργήσει προβλήματα ή... 1-4 έχει περάσει πάντως μέχρι τώρα. Για να δούμε. Είναι ευκαιρία για τον Παναθηναϊκό να δυσκολέψει την υποδοχή των Ιταλών. Πολύ δυνατό, αλλά πολύ άστοχο το σερβίς από τον Αγκάμες. Με το σκορ στο 23-20. Ο Γκρομαντόφσκι στη θέση του Μεώνη θέλει τον μπλοκ. Ο Λορεντσέτη. Η ομάδα του είναι μπροστά με 3 πόντους. Όχι, πηγαίνει στο σέρβις στη θέση του Μεώνη. Πάει ο Γκρομαντόφσκι, πράγματι δικό μου λάθος, στη θέση του Μεώνη. Για το σερβίς, ο Πολωνός, 23χρονος. Στο φιλέ, 23-21. Κλείνει η αλλαγή για τους Ιταλούς. Ο Χρήστος Κυριατζής θα πάει στο σερβίς. Ο Κόβατς στη θέση του Μαρσελίνιο. Τώρα είναι που θέλει μπλοκ ο Παναθηναϊκός. Εδώ ψηλώνει αρκετά. Και είναι και η θέση που προς το παρόν η Παγιατσέντζα κόλλαγε. Λένε με πασαδόρο 1, που ήταν μία από τις καλές θέσεις του Παναθηναϊκού γιατί έχει πάρει αρκετούς πόντους. Δηλαδή ο Σιμεώνοφ δεν είχε αποτελεσματικότητα και κυρίως παίζει με τον Γκραβροκά από το νούμερο 2. Για να δούμε τώρα αν ο Χρήστος Κυριατζής θα ρισκάρει. Κάνει floating service. Floating service εκεί από τον Βραζιλιάνο Λίμπερ της Πιατσέντζα. Πρώτος χρόνος από τον Νίκο Μποβολέντα. 24-21 set ball για τους Ιταλούς με 3 ευκαιρίες να κατακτήσουν το δεύτερο set και να ισοφαρίσουν σε 1-1. Το σερβίς είναι από τον Φρανς Γκρανβορκά, τον Γάλλο. Time out. Αλλάζει, γυρίζει. Όχι, είναι λίγο αργά. 24-21 είναι λίγο αργά το time out που πάρθηκε για να μπορέσει να αλλάξει, να πάρει στην αλλαγή, να πας 22 να κάνεις. Θεωρώ ότι το πήρε πάρα πολύ αργά. Δεν είναι θέμα κριτικής. Νομίζω ότι ψηλό είναι, δηλαδή πρέπει να, για να σου βγει αυτό το time out πρέπει να είσαι λίγο παραπάνω τυχερός από ό,τι χρειάζεται. Πρώτο σκόρε του αγώνα ο Ζλατάνοφ με 13 πόντους. Ο Λίμπερμαν Αγκάμες έχει 10 για τον Παναθηναϊκό. Ντάντε 7, Μπιέλιτσα 6. Έκπληξη ο Σέρβος κεντρικός των Ιταλών. Έχει 6 πόντους στο δεύτερο σκόρε. Από τους άσους και το μπλοκ που έχει πιάσει κυρίως και τους δύο τελευταίους πρώτους χρόνους που έχουν παίξει τώρα και τους έχει πάρει. Οι ομάδες επιστρέφουν στον αγωνιστικό χώρο. Ειρήνη Μαραγκού, γρήγορη οδηγία από τον Μάουρο Μπερούτο. Δύσκολα να αλλάξουν πολλά πράγματα για τον Μάουρο Μπερούτο. Ίσως να θέλει να μαζέψει πόντους καθώς αυτή την πρόκριση μετράνε όλα. Προσοχή στον Γκραβορκά, ο οποίος έχει καλό σερβίς. Να δούμε πού θα σημαδέψει ο Γκρανβορκά. Σημαδεύει Στεφάνου, Μαρσελίνιο. Θα παίξει με τον Αγκάμες, μπλοκ μέσα. Εντυπωσιακό από Ζλατάνοφ και Μποβολέντα. Τέλος δεύτερου σετ. Οι Ιταλοί θα το κατακτήσουν με 21-25 και πλέον το παιχνίδι ξαναρχίζει από την αρχή. Ο Παναθηναϊκός είναι στο 1-1 σετ με την Πιατσέντζα. Πήρε το πρώτο με 25-18, έχασε το δεύτερο με 25-21 και η συνέχεια στο κλειστό της Γλυφάδας αναμένεται με εξαιρετικό ενδιαφέρον. Θα κάνουμε μια μικρή διακοπή, θα επιστρέψουμε σε λίγο για την περιγραφή του τρίτου σετ. 27 λεπτά, πάντα κοντά μας ο Μιχάλης Τρενταφυλλίδης σχολιάζει μαζί μας τον αγώνα. Μιχάλη, τι έκανε λάθος ο Παναθηναϊκός στο δεύτερο σετ, τι έκανε καλύτερα η Πιατσέντζα και άλλαξε τελείως την εικόνα του παιχνιδιού? Μάλλον έκανε καλύτερα η Πιατσέντζα, θα έλεγα περισσότερο. Σίγουρα είχαμε ένα κακό ξεκίνημα από τον Παναθηναϊκό στην αρχή του σετ. Ισορρόπησε όμως, πήρε προβάδισμα, αλλά δεν μπορούσε να το κρατήσει. Στο τέλος του σετ, λοιπόν, η Πιατσέντζα εκεί που είχε χαλάσει την ποιότητα στο σέρβις, έπαιξε πολύ καλά στο σέρβις, σημάδεψε το Μινούτσι, του πήρε άσο, αναγκάστηκε να βγει υποδοχή, να γίνει αλλαγή. Δεν μπόρεσε να τελειώσει κρίσιμες φάσεις εκεί που χρειάστηκε ο Παναθηναϊκός και μην ξεχνάμε ότι είναι μια σπουδαία Ιταλική ομάδα που είναι πάρα πολύ λογικό να περιμέναμε μια τέτοια αντίδραση. Θα ήταν παράλογο αν δεν βλέπαμε από τέτοιους παίκτες μια τέτοια αντίδραση. Το θέμα είναι τι γίνεται στη συνέχεια, γιατί θεωρώ ότι έχει πάρα πολύ χρόνο μπροστά το παιχνίδι. Ο Παναθηναϊκός το να κερδίσει 3-0 μια τέτοια ομάδα, εντάξει, είναι κάτι πάρα πολύ δύσκολο και πάρα πολύ σημαντικό. Τώρα όμως πρέπει να δείξει χαρακτήρα ιδιαίτερο. Τώρα πρέπει να το χτυπήσει ειδικά αυτό το σετ για να μπορέσει να πάρει πάλι κεφάλι και να έχει το στόχο του, γιατί είναι ανοιχτή η πρόκριση και στην Ιταλία και παντού για το επόμενο βήμα. Οι δύο ομάδες είναι έτοιμες για το ξεκίνημα του τρίτου σετ. Ειρήνη Μαραγκού, ποια τακτική θα ακολουθήσει ο Μάουρο Μπερούτο στο τρίτο σετ για να αλλάξει την εικόνα της ομάδας του σε σχέση με το δεύτερο? Ο Μάουρο Μπερούτο πάντως ξεκινάει όπως ξεκίνησε και το δεύτερο σετ, με τον Ρομπέρτο Μινούτσι στη σύνθεσή του και όχι με τον Χρήσανθο Κυριαζή. Ζήτησε καλύτερη πρώτη μπάλα, να αντιδράσουν οι παίκτες του στο
πιεστικό σερβίς και κυρίως στην περιστροφή που ο Μινούτσι είναι στο 4, να πιέσουν όσο μπορούν από τον πρώτο χρόνο Μαρσελίνο να παίζει στην καλή πρώτη μπάλα από το κέντρο και να πιέσουν και οι ίδιοι στο σερβίς. Καθώς σε αυτό το σετ είδαμε ότι σημαδεύανε πολύ τον λίμπερο της Πιατσέντζα και όχι τους δύο ακραίους. Αλλαγές δεν βλέπω ούτε από τους Ιταλούς. Νίκο Παγιωτέλη θα μας μεταφέρει τις οδηγίες από τον Άντζελο Λορεντσέτη. Κάποιες παρατηρήσεις προς τον Σάντος, ο οποίος στο δεύτερο σετ δεν τα πήγε και τόσο καλά στην άμυνα, όχι στην υποδοχή, καθότι η υποδοχή ήταν αρκετά καλή για τον Βραζιλιάνο Λίμπερο, αλλά στην άμυνα, παρόλο που η μπάλα πολλές φορές έσπαγε στο σερβίς, δεν κατάφερε να ντουμπλάρει και να δώσει συνέχεια. Όσον αφορά την επίθεση, περιμένει τώρα να ανεβάσει στροφές ο Σιμεώνοφ και να πάρει ο Βούλγαρος περισσότερες επιθέσεις πάνω του. Ο 11ος πόντος του Αγκάμες δίνει στον Παναθηναϊκό προβάδισμα με 1-0 στο ξεκίνημα του τρίτου σετ. Μεώνει, θα βγάλει ουσιαστικά χωρίς μπλοκ τον Ζλατάνοφ, 1-1. Παρασύρθηκε ο Αγκάμες και πήδηξε πρώτο χρόνο. Βλέπετε εδώ. Πηδάει πρώτο χρόνο και αναγκάζει και μένει χωρίς μπλοκ από το 4 Ζλατάνοφ. Και αφήνει εκτεθειμένο βέβαια τον Μαρσελίνο που δεν μπορεί να κάνει πολλά πράγματα. Ζλατάνοφ 14 πόντους μέχρι τώρα, κορυφαίος της Πιατσέντζα με διαφορά. Μαρσελίνιο, κακή η pipe. Κόντρα επίθεση για τους Ιταλούς με τον Γκρανβορκά. Ουσιαστικά πλασέ έκανε, αλλά είδε το κενό στην πίσω ζώνη. Δεν μπόρεσε ο Γιώργος Στεφάνου. 2-1 για την ομάδα της Πιατσέντζα. Δεν πρέπει να αφήσει περιθώρια ο Παναθηναϊκός. Είχε άσχημο ξεκίνημα και στο προηγούμενο σετ και του τύχησε. Πρέπει κάθε πόντο να μπορέσει να τον διεκδικεί. Ζλατάνοφ σημαδεύει Στεφάνου. Ο Μαρσελίνιο θα επιλέξει τον Σωτήρη Πανταλέοντα μετά από ώρα. Και θα πρέπει να σημειωθεί αυτό που ο Παναθηναϊκός παίζει πρώτο χρόνο. Έπαιξε πολύ στο πρώτο σετ. Έπαιξε ελάχιστα στο δεύτερο σετ στο ξεκίνημά του στην ανατροπή του 8-4 σε 8-8. Έκτοτε ο Παναθηναϊκός δεν έπαιξε πρώτο χρόνο παρότι είχε καλή υποδοχή. Αμαράλ Ντάντε για το τριφύλι. Με το σκορ στο 2-2. Είναι έξω. Αμφιταλαντεύτηκε ο επόπτης. Τον περίμενε και ο διαιτητής. Η μπάλα είναι έξω τελικά. 3-2 για τους Ιταλούς. Σε επανάληψη. Η μπάλα είναι έξω. Πράγματι. Ναι, βέβαια. Καμία αμφιβολία. Μπιέλιτσα πάνω στο Στεφάνου. Μαρσελίνιο θα παίξει με τον Αγκάμες. Είναι Πολύ ψηλό χτύπημα. εξαιρετικό το άλμα του Αγκάμες. Είναι σχεδόν πάνω από το μπλοκ. Είναι πολύ ψηλό το χτύπημα. Πάνω από τα χέρια του Γκρανβορκά. Εντυπωσιακός ο Αγκάμες. 3-3. Floating service για τον Παναθηναϊκό με τον Σωτήρη Πανταλέοντα. Θα βγει άμυνα κόντρα. Επίθεση είναι για τον Παναθηναϊκό με τον Αγκάμες που θα πάρει και αυτόν τον πόντο. 4-3. Το συμπέρασμα μέχρι τώρα είναι μονομαχία επιθετικά. Αγκάμες εναντίον Ζλατάνοφ. Για τις επιθέσεις των δύο ομάδων έχουν και οι δύο από διψήφιο αριθμό πόντων. Ο αρχηγός του Παναθηναϊκού, ο Σωτήρης Πανταλέοντας, σερβίρει έξω. Σημάδεψε ευθεία, θέλησε να πάρει τον άσο, να δυσκολέψει την υποδοχή των Ιταλών. Δεν τα κατάφερε. 4 όλα. Το σερβίς είναι για τους Ιταλούς, 11 τα χαμένα σερβίς για τον Παναθηναϊκό. Πολλά, και γιατί ο Παναθηναϊκός κάνει πολλά floating service, 9 έχουν Ιταλοί. Μεώνει πάνω στο Στεφάνου. Ο Μαρσελίνο θα παίξει και πάλι με τον Αγκάμες. Η σίγουρη ευθυντική λύση. Και ο πόντος. 5-4. Ίσως το μοναδικό κομμάτι που να υστερεί σήμερα ο Αγκάμες να είναι το σερβίς. Που πηγαίνει και τώρα. Ακριβώς. Ήρθε η σειρά του να σερβίρει, ο διαγώνιος του Παναθηναϊκού. Ο Σάντος στην υποδοχή. Ο Μεώνη πρώτος χρόνος με τον Κότσι 5-5. Ο Παύλο Κότσι που δεν έχει πάρει πολλές επιθέσεις. Πρέπει να είναι η πρώτη επίθεση που τελειώνει. Με το σκορ στο 5-5. Να πούμε ότι εκτός από το παιχνίδι του Παναθηναϊκού με την Πιατσέντζα, τα υπόλοιπα δύο παιχνίδια της φάσης των 6 είναι ανάμεσα στη Δυναμό Καζάν και τις Κάνες, την Σίσλεϊ Τρεβίζο και την Φρίντρισχάφεν. Μινούτσι, χαλασμένη υποδοχή. Μαρσελίνιο και πάλι για τον Μινούτσι. Θα δεχτεί το μπλοκ. Για τον Παναθηναϊκό θα βγει άμυνα και ο Αγκάμες θα τελειώσει τη φάση. Μια φάση που φαινόταν χαμένη για τον Παναθηναϊκό. Ο Αγκάμες θα καταφέρει να την τελειώσει 6-5. Σε ρόλο πασαδόρου ο Αμαράλ Ντάντε. Και ο πόντος 6-5. Μινούτσι
είναι ο αδύναμος Κύρκος μέχρι τώρα στην υποδοχή του Παναθηναϊκού. Σημαδεύει Γκρανβορκά, μειώνει, θα παίξει με τον Ζλατάνο στη μικρή διαγώνιο 6 όλα. Από τη μία ο Αγκάμες, από την άλλη ο Ζλατάνοφ και οι δύο μέχρι τώρα τελειώνουν και μάλιστα με εξαιρετικό ποσοστό ευστοχίας, θα λέγαμε, τις επιθέσεις από οποιαδήποτε γωνία του γηπέδου. Υποδοχή από τον Στεφάνου με τα δάχτυλα, Μαρσελίνη, ο Αγκάμες και αυτός ο πόντος για τον Παναθηναϊκό και αυτός ο πόντος από τον Αγκάμες, 7-6. Με το σκορ στο 1-1 στα σετ, ο Παναθηναϊκός προηγείται στο τρίτο με 7-6. Ανδρέας Ανδρεάδης. Γκρανβορκά μειώνει, πρώτος χρόνος. Το Βιέλισσα δεν ήταν καλά παιγμένος ο πρώτος χρόνος, γιατί βρήκε την μπάλα στα ακροδάκτυλα ο Σέρβος κεντρικός, αλλά δεν υπήρξε αντίδραση στην άμυνα του Παναθηναϊκού. Δείτε εδώ σε επανάληψη. Πολύ ωριακά, αλλά δεν μπόρεσε ο Παναθηναϊκός να βγάλει την άμυνα. 7 όλα. Σιμεώνοφ. Σημαδεύει Μινούτσι, ούτε τώρα θα βγάλει καλή υποδοχή ο Βραζιλιάνος. Ντάντε, θα βγει η άμυνα και η κόντρα επίθεση είναι για την Πιατσέντζα. Και ο Ζλατάνοφ θα πάρει εύκολα τον block out από τον Μαρσελίνιο. 8-7. Είναι μεγάλη λύση ο Ζλατάνοφ αυτή τη στιγμή και κρατάει επιθετικά πολύ καλά την Ιταλική ομάδα. Και είναι μεγάλο πρόβλημα για τον Παναθηναϊκό όσο εξακολουθούν να σημαδεύουν οι Ιταλοί τον Μινούτσι. Ο Μινούτσι μετά το ξεκίνημα του πρώτου σετ είναι ο αδύναμος κρίκος στην υποδοχή του Παναθηναϊκού και μέχρι τώρα δεν έχει καταφέρει να ανταπεξέλθει στα σερβίς των Ιταλών. Είτε είναι floating service είτε ρισκάρουν οι Ιταλοί. Υπάρχει ένα αποτέλεσμα πρώτο για τη φάση των 6. Στο Καζάνι Δυναμό κέρδισε τις Κάνες με 3-0. Μάλιστα. Δύσκολα. Πάντως οι Γάλλοι είχαν γεμάτα σετ και πήραν το τελευταίο μάλιστα οι Ρώσοι με 28-26. Η ρεβάνης είναι την επόμενη εβδομάδα στην Γαλλία. Το άλλο ζευγάρι είπαμε ανάμεσα στην Σίσλεϊ και την Φρίντριχσχάφεν. Με το σκορ στο 8-7. Στο τρίτο σετ η Πιατσέντσα είναι μπροστά. Θα ακούσουμε τις οδηγίες από τον Μάουρο Μπερούτο. Ειρήνη Μαραγκού, δεν ξέρω αν ο προπονητής του Παναθηναϊκού σκέφτεται να αλλάξει τον Μινούτσι. Το έκανε στο τέλος του δεύτερου σετ. Δεν δείχνει κάτι τέτοιο ακόμη. Είναι πάρα πολύ ήρεμος ο κύριος Μπερούτο στις οδηγίες του. Σέβεται βέβαια ότι και οι παίκτες του είναι κουρασμένοι από το Final Four του κυπέλου. Ζήτησε να έχουν υπομονή στο παιχνίδι καθώς έχει πολύ δρόμο ακόμη. Έχει παράπονα για το μπλοκ και κυρίως πάνω στον Ζλατάνοφ και ζητάει περισσότερη πίεση στο σερβίς ώστε να δυσκολέψει το επιθετικό παιχνίδι της Πιατσέντζα. Με το σκορ στο 8 όλα θα πάμε να ακούσουμε και τις οδηγίες του Άντζελο Λορεντσέτη. Σαφώς μετά την ισοφάριση στα σετ, ο Ιταλός προπονητής είναι πιο ήρεμος απέναντι στους παίκτες του. Κάποιες οδηγίες σχετικά με τον μπλοκ προς τον Αγκάμες να μην βιάζονται, να πηδήξουν έτσι ώστε όταν σηκωθούν στον αέρα να σπάσει μπάλα από το καρφί του Αγκάμες και στη συνέχεια να έρθει ο Σάντος από πίσω να ντουμπλάρει και να βγάλει την άμυνα. Νωρίτερα είδαμε στην κάρτα ότι ο Αγκάμες έχει 16 στις 23 επιθέσεις. Το ποσοστό του είναι εξαιρετικό. Και ο Ζλατάνοφ 15-20. Αυτό είναι εντυπωσιακό για ακραίο. Συναγωνίζονται οι δύο παίκτες. Ένα ακόμα χαμένο σερβίς για την Πιατσέντζα με τον Ζλαντάνοφ. Το σκόρος είναι στο 9-9. Και Αμαράλ Ντάντε. Σερβίς για τον Παναθηναϊκό. Ο Παναθηναϊκός που θέλει να δυσκολέψει την υποδοχή των Ιταλών. Ο Σάντος θα βγάλει την υποδοχή. Σιμεώνοφ. Πολύ δυνατό χτύπημα πάνω στον Στεφάνου. 19. Αν βρει ρυθμό Σιμεώνοφ, σίγουρα τα πράγματα θα είναι πολύ δυσκολότερα. Και ήδη βλέπουμε ότι σιγά σιγά έχει αποτελεσματικότητα. Εδώ ουσιαστικά βγήκε χωρίς μπλοκ. Δεν μπόρεσε να κλείσει ο Μινούτσι. Μπιέλιτσα προβλημάτισε νωρίτερα την υποδοχή του Παναθηναϊκού. Το κάνει και τώρα. Μαρσελίνο θα παίξει με τον Μινούτσι. Η μπάλα στην οροφή 10-10 για τον ακραίο του Παναθηναϊκού. Ένα στοιχείο που επαναλαμβάνω δεν πάει καλά στο Παναθηναϊκό και είναι απαραίτητο να γίνει είναι το μπλοκ. Δεν έχει τελειωμένες φάσεις από το μπλοκ, δεν έχει πάρα πολλά σπασίματα. Και είναι απαραίτητο σε τέτοιο επίπεδο αγώνες, είναι ένα σημαντικό στοιχείο. Γκρανβορκά με όλοι θα παίξει με το Γάλλο. Αυτός θα πάρει το block out. 11-10. Το μπλοκ του Παναθηναϊκού σήμερα έχει εκλάμψεις, αν μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε αυτή την έκφραση. Θεωρώ ότι δεν παίζει καλά και τακτικά, δεν παίζει σωστά.
και από πλευράς αποτελέσματος. Δεν έχει και καλή ποιότητα, δεν τα έχει όλα αυτά τα στοιχεία. Όχι πως οι Ιταλοί έχουν μπλοκ, απλώς το μπλοκ τους, τα δύο μπλοκ που πήραν στο τέλος του δεύτερου σετ, τους έδωσαν το πλεονέκτημα και το κατέκτησαν. Εντάξει, όλη η ιστορία είναι μπλοκ και άμυνα συνδυασμός των δύο στοιχείων που θεωρώ ότι σήμερα τουλάχιστον πάει καλύτερα από πλευράς της γαλλικής ομάδας. Ντάντε την υποδοχή, Μαρσελίνο θα παίξει με την σίγουρη λύση που λέγεται Αγκάμες. Αυτός θα δεχτεί το μπλοκ, αλλά υπάρχει φιλέ από τον Φραντς Γκρανβορκά. Το παραδέχεται ο Γάλλος. Μποβολέντα στη θέση του Κότσι. Αλλάζει κεντρικό ο Λορεντσέτη. Και Αγκάμες στο σερβίς για τον Παναθηναϊκό που χρειάζεται ένα ξέσπασμα. Ο Αγκάμες έχει 17 στις 24 επιθέσεις μέχρι τώρα στον αγώνα και αυτό στο φιλέ. Ένα ακόμα χαμένο σερβίς για τον Παναθηναϊκό. 12-11 μπροστά η Πιατσέντζα. Ο Αγκάμες είναι εντυπωσιακός πράγματι επιθετικά, όμως δεν έχει βοηθήσει καθόλου στο σέρβις, ούτε στην άμυνα και ελάχιστα στο μπλοκ. Τα άλλα του στοιχεία δηλαδή είναι σήμερα μέτρια. Είναι εντυπωσιακός βέβαια και κρατάει την ομάδα επιθετικά. Γκρανμορκά. Σερβίρει για τους Ιταλούς. Ντάντε την υποδοχή, Μαρσελίνιο. Πρώτος χρόνος με τον Ανδρεάδη. Θα βγει άμυνα από τον Μεώνη. Κόντρα επίθεση με τον Ζλατάνοφ. Block out από Μινούτσι, Ανδρεάδη και Μαρσελίνιο. 13-11 για τους Ιταλούς που παίρνουν ένα προβάδισμα 2 πόντων. Ειρήνη Μαραγκού, βλέπω αλλαγή Κόβατς με Ανδρεάδη. Τι θέλει να αλλάξει ο Μάουρο Μπερούτο? Δεν είναι ευχαριστημένος και επιθετικά από τον Ανδρεάδη, αλλά και στις βοήθειες στο μπλοκ και κάνει την αλλαγή με τον Κόβατς ο Μάουρο Μπερούτο. Γκρανμορκά και πάλι στο σερβίς. Δεύτερο συνεχόμενο για τον Γάλλο. Οι Ιταλοί είναι μπροστά με 2, 13-11. Ντάντε, Μαρσελίνιο, Κόβατς. Θα πάρει τον πόντο 13-12. Στην πρώτη του επαφή με την μπάλα ο Κόβατς θα δώσει την επιθετική λύση στον Παναθηναϊκό. Και έδειξε εμπιστοσύνη ο Μαρτσελίνιο κατευθείαν στο Κόβατς. Μόλις μπήκε κρύος, έδωσε μπάλα και τον δικαίωσε. Και αυτό είναι καλό γιατί έχει ανάγκη πράγματι ο Παναθηναϊκός από περισσότερο πρώτο χρόνο και κυρίως όπως έχουμε πει μέχρι τώρα από μπλοκ. Ο Κόβατς, μην ξεχνάμε ότι ξεκίνησε βασικός του Παναθηναϊκού φέτος, όσο έλειπε ο Σωτήρης Πανταλέοντα στο ξεκίνημα που ήταν τραυματίας. Και γενικά έχει κάνει ένα πολύ καλό πρωτάθλημα μέχρι τώρα. Σε όλους τους αγώνες είναι βασικός και έχει πάρα πολύ καλή παρουσία. Οδοχή και ο πρώτος χρόνος πολύ εύκολος πόντος για τους Ιταλούς με τον Μποβολέντα σαν σε προπόνηση. 14-12. Σερβίριο κεντρικός των Ιταλών. Floating service, πάνω στο Στεφάνο, υποδοχή με τα δάχτυλα. Μαρσελίνιο με τον Αγκάμες και πάλι φιλέ. Ο Αγκάμες και πάρει τον πόντο έτσι κι αλλιώς. Το φιλέ είναι από τον Ζλατάνοφ. 14-13. Παναθηναϊκός όμως θέλει βοήθεια στην επίθεση από όλους τους παίκτες του και όχι μόνο από τον Αγκάμες. Ακριβώς. Γιατί κάποια στιγμή ο Αγκάμες μαθηματικά θα κουραστεί. Μεώνει, πρώτος χρόνος με τον Μπιέλιτσα. Μπάλα είναι μέσα, λέει ο πρώτος διαιτητής. Ο επόπτης έδειξε έξω. Αν υπάρχει το replay, ευχαριστούμε τον Νίκο Σβόμπο. Πολύ μέσα. Είναι πολύ μέσα. Πολύ μέσα. 15-13. Σιμεώνοφ. Η Πιατσέντζα είναι σταθερά με 2 πόντους μπροστά. Χαλασμένη υποδοχή για τον Παναθηναϊκό. Ο Ντάντε απλώς θα περάσει την μπάλα. Ευκαιρία για κόντρα επίθεση για την Πιατσέντζα. Με τον Ζλατάνοφ θα πάρει τον πόντο. 16-13. Και τα πράγματα δεν πάνε καθόλου καλά για τον Παναθηναϊκό. Που αντί να κάνει αυτό το ξέσπασμα που λέγαμε νωρίτερα, το έκανε η Πιατσέντζα και μετέτρεψε το 13 όλα σε 16-13. Έχουμε δεύτερο τεχνικό time out. Το πρώτο στοιχείο που φαίνεται είναι ότι ο Παναθηναϊκός κυρίως με τον Μινούτσι δεν έχει καλή υποδοχή. Αναγκάζεται λοιπόν να παίζει κυρίως με τον Αγκάμες όποτε βρίσκει λύσεις. Αυτό όμως είναι ένα μονότονο παιχνίδι που ακολουθεί όλο τους τελευταίους πόντους τουλάχιστον ο Παναθηναϊκός. Από την άλλη, έχει πολύ σοβαρές λύσεις με τον Ζλατάνοφ, έχει εντυπωσιακά ποσοστά, ιδίως από το νούμερο 4 και τον εμπιστεύεται ο Μεώνη, του δίνει συνέχεια μπάλα από το 4, τον μπλοκ του Παναθηναϊκού. Δεν θέλω να το χαρακτηρίσω ανύπαρκτο, ούτε να πω κάτι ακραίο, αλλά είναι πάρα πολύ μέτριο για ένα τέτοιο επίπεδο παιχνίδι. Δηλαδή πρέπει να σπάσει μπάλες, πρέπει να παίξει καλύτερα τακτικά, πρέπει να βγάλει και kill block για να μπορέσει να έρθει πολύ πιο κοντά. Και ίσως αυτή τη στιγμή βλέπουμε αυτή τη διαφορά κυρίως βάσει αυτών των στοιχείων.
έχω την αίσθηση ότι όλα ξεκινάνε από την υποδοχή. Βέβαια, εδώ βλέπουμε ότι ο Παναθηναϊκός με την Πιατσέντζα έχουν τους ίδιους άσους. Οι Ιταλοί έχουν ένα παραπάνω πόντα από την επίθεση. Έχουν 2 παραπάνω μπλοκ. Ο Παναθηναϊκός έχει μόλις 2 μπλοκ. Η Πιατσέντζα έχει 4. Τα λάθη είναι 17 για τους Ιταλούς, 14 για τον Παναθηναϊκό. Οι δύο ομάδες επέστρεψαν στον αγωνιστικό χώρο. Η Ειρήνη Μαραγκού, οδηγίες από τον Μάουρο Μπερούτο, είναι ένα κρίσιμο σημείο του τρίτου σετ. Έτσι ακριβώς είναι. Για πρώτη φορά ο Ιταλός προπονητής ύψωσε τον τόνο της φωνής του προς τον Ρομπέρτο Μινούτσι για την υποδοχή. Ζήτησε από όλους μεγαλύτερη προσπάθεια να κυνηγούν κάθε φάση, να κυνηγούν την μπάλα σε όλο το γήπεδο και να προσπαθήσουν περισσότερο, γιατί δεν έχουν περιθώρια να χάσουν αυτό το σετ. Αυτή η φάση φάνηκε χαμένη αρχικά για τον Παναθηναϊκό, αλλά ο Ντάντε με την εμπειρία του την τελείωσε. Ο Παναθηναϊκός μείωσε στους 2, 16-14. Μαρσελίνιο, Μεώνη, Ζλατάνοφ τελειώνει και αυτή τη φάση. Πρέπει να βρεθεί καλύτερη τακτική απέναντι του Ζλατάνοφ, τουλάχιστον επιθετικά. Σπάνια βλέπουμε ένα τέτοιο παίκτη ακραίο, γιατί είναι ακραίο με υποδοχή, δεν κάνει διαγώνες, να έχει τόσο τρομερό ποσοστό επιτυχίας στην επιθετική του δραστηριότητα. Και όχι μόνο βέβαια. Και πάει στο σερβίς ο Ζλατάνοφ. Σημαδεύει έξω, 17-15. Νίκο Παγιωτέλη, αν μη τι άλλο, ο Λορεντσέτη πρέπει να είναι ευχαριστημένος από την εικόνα της ομάδας του, αλλά και κυρίως από τον Ζλατάνοφ. Ακριβώς. Ευχαριστημένος από όλη την ομάδα και κυρίως από τον Ιταλό πλέον Χρήστο Ζλατάνοφ. Κάποιες οδηγίες σχετικά με την αντιμετώπιση πιθανού πρώτου χρόνου από πλευράς Παναθηναϊκού. Ενώ να πούμε ότι ο Φραντς Γκραβορκά κατά τη διάρκεια του τεχνητού time-out δέχτηκε κάποιες πρώτες βοήθειες, καθότι είχε ένα μυϊκό πόνο στο στήθος και από ό,τι τα πράγματα, ενώ τώρα δέχεται και τον μπλοκ, από ό,τι τα πράγματα συνεχίζει, εκτός και αν συνεχιστεί αυτός ο πόνος στο στήθος. Τρίτο μπλοκ για τον Παναθηναϊκό στον αγώνα, 17-16. Μειώνει ο Παναθηναϊκός και ο Άντζελο Λορεντσέτη θα πάρει time out. Μετά από ώρα είδαμε μπλοκ για τον Παναθηναϊκό με Αγκάμες, Πανταλέοντα και Μινούτσι. Η Πόντι, Ζλατάνοφ 19, ο πρώτος σκόρερ του αγώνα. Τον ακολουθεί κατά πόδας ο Αγκάμες με 17 και όλοι οι υπόλοιποι σε μονοψήφιο, με τους Ντάντε, Γκρανβορκά και Μπιέλιτσα να έχουν από 8, Μινούτσι και Σιμεώνοφ από 5, Ανδρεάδης, Πανταλέον έχουν 4, Μαρσελίνιο, Μποβολέντα 2, Κότσι, Μπράβο και Ντονάς από 1 πόντο. Ο Παγιωτέλη δεν ξέρω αν άλλαξε κάτι από τις οδηγίες που έδωσε νωρίτερα ο Λορεντσέτη, είδε την ομάδα του να χάνει τη διαφορά των 3 πόντων που είχε. Ακριβώς. Βασικά το time out ήταν από πρώτης άποψης για να σπάσει τον ρυθμό του Παναθηναϊκού, για να διορθώσει κάποια κακοσκήμενα στην υποδοχή. Όσον αφορά το Φραντς Γκραβορκά, με συγχωρείτε, του τόνισε ότι δεν χρειάζεται να σπάσει την μπάλα πάνω στο μπλοκ, μπορεί και να την περάσει όπως και πριν με πλασέα από πάνω και να βρει το κενό όταν χρειάζεται. Πρώτος χρόνος επιτυχημένος για την Πιατσέντζα με τον Μπιέλιτσα 18-16. Ουσιαστικά χωρίς μπλοκ ο Μπιέλιτσα. Σέρβος που σερβίρει. Σημαδεύει πολύ άστοχα και οι οδηγίες του Μάουρου Μπερούτο από την Ειρήνη Μαραγκού. Στον Πανταλέοντα. Για σερβίς, για το floating service που έχει ο Σάκης Κάρας, και η αλήθεια είναι ότι προβληματίζει αρκετές φορές τις αντίπαλες υποδοχές. Να δούμε αν θα το κάνει και τώρα. Να δούμε πού θα σημαδέψει ο Ψάρας. Πολύ κακό το σερβίς του. Πάνω στο φιλέ 19-17. Floating service και πάνω στο φιλέ. Και σε τέτοιο σημείο δεν είναι το καλύτερο δυνατό. Η Πιατσέντζα είναι μπροστά με 2, 19-17. 1-1 στα σετ. Είναι κρίσιμο το σημείο αυτού του παιχνιδιού. Μάρκο Μεώνη, ο πασαδόρος των Ιταλών, σημαδεύει Ντάντε. Ο Μαρσελίνο θα παίξει με τον Αγκάμες και αυτός θα σημαδέψει μέσα 19-18. Στον διαγώνιο του Παναθηναϊκού που θα πάρει τον 18ο πόντο του στο σημερινό παιχνίδι. Οριακά μεταξύ αντένας και χέρι του Γκρανβορκά από τον Αγκάμες που πάει και στο σερβίς. Ο Αγκάμες πρέπει να δυσκολέψει και το σερβίς του. Πάνω στον Γκρανβορκά, Μεώνη, πρώτος χρόνος με τον Μποβολέντα αποτυχημένος. Δεν μπορεί όμως ο Αγκάμες να τελειώσει τη φάση. Η πάιπ από τον Ζλατάνοφ, θα βγει η άμυνα. Η μπάλα και πάλι στο τερένι των Ιταλών. Μεώνη με το ένα χέρι, εντυπωσιακή άμυνα από τον Μαρσελίνιο. Αγκάμες, η μπάλα θα βρει πάνω στο μπλοκ των Ιταλών. Τρέχει ο Ζλατάνοφ, δεν μπορεί. 19-19. Ωραίος και κρίσιμος πόντος.
Εξαιρετικό αυτός ο πόντος. Βλέπετε, Μαρσελίνιο θα κάνει τη βουτιά, ο Αγκάμες θα τελειώσει τη φάση, τρέχει ο Ζλατάνοφ. Τρέχει να βάζει και άμυνο ο Ζλατάνοφ. Κάνει μπλοκ, παίρνει πόντους, παίρνει άσους. Θα κάνει όλα σήμερα ο Ιταλός πλέον Ζλατάνοφ. 19 όλα. Είναι η ίδια αλλαγή που έκανε και στο προηγούμενο σετ. Είναι με πασαδόρο στο 1 και ο Μπράβο μπαίνει μπροστά σαν διαγώνης, αλλά βγάζει υποδοχή και δεν βγάζει ο Ζλατάνοφ. Για να δούμε αν θα Δεν είναι ιδιαίτερα καλή η θέση των Ιταλών αυτή. Ίσως να είναι ευκαιρία, αν πάει καλά το σέρβις. υποδοχή για την ομάδα της Πιατσέντζα και πολύ εύκολος. Και πάλι ο πρώτος χρόνος με τον Βίγκορ Μπογολέντε. Η υποδοχή ήταν από τον Σάντος. Κλείνει αλλαγή για την Πιατσέντζα. Μιχάλη, αν έχω δει καλά, ο Σάντος, το λίμπερο της Πιατσέντζα, τρέχει και βγάζει τις υποδοχές συνέχεια. Δηλαδή, πολλές φορές δεν αφήνει και τους ακραίους ομάδα. Το κύριο χαρακτηριστικό του χρόνια, το κάνει παντού και στην Εθνική Βραζιλίας παντού. Ό,τι εύκολο σέρβις υπάρχει, πάει και το μαζεύει αυτός. Γκρανβορκά, η Πιατσέντζα είναι μπροστά με 20-19. Πάνω στο Μινούτσι, όχι και τόσο καλή υποδοχή. Ο Μαρσελίνο θα παίξει με τον συμπατριώτη του. Ο Γκρανβορκά, εντυπωσιακή άμυνα. Κόντρα επίθεση για τους Ιταλούς. Ευκαιρία για τον Παναθηναϊκό να σαφαρίσει. Μαρσελίνιο, Αγκάμες, θα σπάσει στα χέρια του Ζλατάνοφ η μπάλα. Νεώνει, Ζλατάνοφ, πόντος. 21-19. Και δυστυχώς το σενάριο είναι το ίδιο με το δεύτερο σετ. Στο 19-19 οι Ιταλοί έκαναν ένα σερί 2-0 και προηγήθηκαν με 21-19. Παίζει σωστά ο Μεώνη στις τελευταίες φάσεις όλες. Πολύ σωστά τακτικά. Κυνηγάει τον Μαρτσελίνιο απέναντι που βρίσκεται στο μπλοκ με μεγάλη επιτυχία, γιατί θεωρείται κοντύτερο μπλοκ και ήδη βλέπετε να έχει πάρει αυτή τη σημαντική διαφορά σε αυτό το σημείο. Το 21-19 υπέρ της Πιατσέντζα αναγκάζει τον Μάουρο Μπερούτο να ζητήσει time out. Να δούμε την αποτελεσματικότητα στην επίθεση. Ο Ζλατάνοφ έχει 19 στις 25. Το ποσοστό είναι στο 76%. Απίστευτο ποσοστό. Εξίσου πολύ καλός είναι και ο Αγκάμες βέβαια με 19 στις 28. Από εκεί και πέρα όμως ο Γκρανβορκά για την Πιατσέντζα έχει 8 στις 10. Και αυτό είναι εξαιρετικό. 80% είναι, απλώς έχει πάρει λίγες μπάλες. Αλλά είναι πάρα πολύ καλά ποσοστό. Ο Διαγώνιος έχει 5 στις 12 της Πιατσέντζα. Ο Σιμεώνοφ δεν είναι τόσο καλά. Με τον Παναθηναϊκό δεν έχουν πολλά τελειώματα οι ακραίοι του. Ενώ σε αντίθεση οι ακραίοι της Πιατσέντζα είναι σε εξαιρετική κατάσταση. Το παιχνίδι είναι έτοιμο να αρχίσει. Ειρήνη Μαραγκούς, ακούμε. Ιδιαίτερη προσοχή στον Ζλατάνοφ, ο οποίος έχει περάσει μπροστά και να καρφώνει από το 4. Καθώς επίσης και ο κεντρικός μπλοκέρ, όταν επιτείνεται η Πιατσέντζα από το κέντρο, να σηκώνεται πιο αργά στο μπλοκ γιατί κάνει πλασέ μπροστά στα 3 μέτρα. Υποδοχή από τον Μινούτσι. Ο Μαρσελίνιο θα παίξει με τον Μινούτσι. Θα δεχτεί το μπλοκ. Η μπάλα θα βρει σε αυτόν. Ο πόντος είναι για την Πιατσέντζα. 22-19. Πλέον οι Ιταλοί στο συν 3. Νίκο Παγιωτέλης, ακούμε. Οδηγίες έτσι ώστε να σημαδεύουν τον Μινούτσι από θέση σερβίς και μάλιστα τώρα πια δεν χρειάζεται από τη στιγμή που μπαίνει ο Χρήστος Κυριαζής στη θέση του Βραζιλιάνου. Οπότε τα πλάνα του Ιταλού τεχνικού σίγουρα αναθεωρούνται τώρα. Η ίδια αλλαγή στο ίδιο σημείο. Μιχάλη Τρενταφυλλίδη. Δεν ξέρω αν μπορεί να αλλάξει κάτι ο Κυριαζής στο 22-19. Να κάνει καλύτερη ποιότητα στην υποδοχή. Μαρσελίνιο, Αγκάμες. Ο πόντος είναι για τον Παναθηναϊκό 22-20. Έβγαλε καλή υποδοχή ο Κυριαζής. Ήταν αυτό που χρειαζόταν τώρα ο Παναθηναϊκός. Λίγο καλύτερη ποιότητα στην υποδοχή, κάτι που δεν έκανε ο Μινούτσι, όπως σωστά επισημάνατε πριν. Και γι' αυτό δεν μπορούσαν να τελειώσουν και πάλι από τις άκρες. Τώρα βρήκε τη λύση. Είναι ακόμα στο σετ μέσα. Είναι ακόμα. Βεβαίως, δεν έχει τελειώσει τίποτα. 22-20 είναι μπροστά η Πιατσέντζα. Κυριαζής, σημαδεύει τον Ζλατάνοφ, χαλασμένη υποδοχή. Σιμεώνοφ με τριπλό μπλοκ απέναντί του. Η μπάλα είναι έξω. Ναι, δεν πρέπει να βρει και μπλοκ. Παρόλο που πήγε περίεργα η μπάλα, δεν πρέπει να βρει και μπλοκ. Να δούμε σε επανάληψη. Η μπάλα έχει βρει στο φιλέ και κατευθείαν έξω. Δεν έχει βρει στο Μαρσελίνο όπως διαμαρτύρεται ο Σιμεώνοφ. Time out από τον Λορεντσέτη. 22-21 ο Παναθηναϊκός είναι ξανά στη διεκδίκηση μέσα του τρίτου σετ. Σε επανάληψη το βλέπετε. Ναι, δεν πρέπει να πει. Είναι ένα κρίσιμο σημείο. Είναι ο Κυριαζής ο σέρβις. Λογικά θα σημαδέψει τον Ζλατάνοφ που βρίσκεται στο νούμερο 4 και για να χαλάσει την υποδοχή του και κυρίως αν μπορεί να τον βγάλει και από την επίθεση, γιατί είναι το βαρύ όπλο επιθετικά. Είναι ένα σημείο που θέλει πιο πολύ τακτική, θέλει καλή σκέψη, να παίξει σωστά τον μπλοκ, να παίξει σωστά η άμυνα για να μπορέσει να πάρει το σετ αυτό εδώ Παναθηναϊκός. Για να δούμε τι θα γίνει σε αυτό το κρίσιμο τρίτο σετ.
οδηγίες από τον Άντζελο Λορεντσέτη. Προς τον Σιμεώνοφ ήταν βασικά. Η τελευταία επίθεση δεν ήταν και η καλύτερη του Βούλγαρου, οπότε θέλησε ο κύριος Λορεντσέτη να γίνονται πιο σωστές οι επιθέσεις και φυσικά η υποδοχή από τον Σέρτζιο Σάντος να συνεχιστεί το ίδιο καλή. Πρώτη σέρις από τον Κυριαζή, θέλησε να πάρει τον άσο στην ευθεία. Βάλαμε στον έξω 23-21. Μποβολέντα. Πολύ κακό το φλότη σέρβις. Καλό για τον Παναθηναϊκό βέβαια, 23-22. Και το σερβίς είναι από τον Κόβατς. Δεν είναι καλή περίπτωση για τον Παναθηναϊκό πάντως στο σερβίς. Ο Κόβατς και αυτός κάνει φλότες. Δεν είναι και δεν είναι και στο μπλοκ. Λογικά ο Μαρτσελίνο θα φύγει από τον Ζλατάνοφ και θα πάει να πηδήξει μπλοκ στον Σιμεώνοφ από την άλλη πλευρά και αυτό γίνεται. Για να μείνει ο Ζλατάνοφ από αυτή την πλευρά και παίζει όμως πολύ σωστά και έξυπνα ο Μεώνη. Παίζει από την πλευρά του Μαρτσέλο από την πλευρά και ο Σιμεώνοφ παίρνει την αλλαγή. 24-22 σετ μπολ για την ομάδα της Πιατσέντζα με 2 ευκαιρίες για να κατακτήσει το πρώτο σετ και να κάνει την ολική ανατροπή. Να προηγηθεί με 2 στα σετ από 1-0 time out από τον Μάουρο Μπερούτο. Τώρα το να πω ότι πάλι στο 24-22 είναι πολύ αργά δεν θέλω να χαρακτηριστώ για να μην χαρακτηριστώ κιόλας. Αλλά θεωρώ ότι επειδή έτσι πηγαίνει το σετ, ακόμα υπάρχει βέβαια ελπίδα. Είναι 24-22. Σε τέτοια επίπεδα μία φάση οι Ιταλοί ξέρουν να την κερδίζουν, αλλά βέβαια τα πάντα θα γίνουν πρώτα να πάρει τον πόντο αυτό, να πάει 24-23 και από εκεί και πέρα με σωστή τακτική στο σέρβις. Και εδώ πολύ μεγάλο ρόλο θα παίξουν και οι σκόρερ. Ο Αγκάμες με τον Ζλατάνοφ θα έχουν 20 πόντους. Όλοι οι υπόλοιποι παίκτες είναι σε μονοψήφιο αριθμό. Στο σερβίς πάει ο Σιμεώνοφ και δεν ξέρω αν θα ρισκάρει ή αν θα κάνει φλότη σέρβις. Να δούμε και πού θα σημαδέψει. Κρίσιμη επίθεση είναι 2 σετ μπολ για την ομάδα της Πιατσέντζα. 2 ευκαιρίες για να πάρει το τρίτο σετ. Ο Σιμεώνοφ ρισκάρει στο φιλέ. 24-23. Ο Σιμεώνοφ πάντα ρισκάρει. Δεν τον πολύ νοιάζει. Είναι έτσι. Και πάει τώρα Αυτή η φάση είναι σημαντική. Τώρα σερβίς ο Μαρσελίνιο. Ναι. Το μπλοκ είναι καλύτερο του Παναθηναϊκού και είναι μπροστά ο Ζλατάνοφ. Για να δούμε. Πού θα σημαδέψει ο Βραζιλιάνος πασαδόρος του Παναθηναϊκού. Σημαδεύει Γκραμορκά, Μεώνη, Ζλατάνοφ, τέλος τρίτου σετ. Η Πιατσέντζα θα το κατακτήσει με 25-23 και πλέον θα προηγηθεί με 2-1 στα σετ. Αν και βρέθηκε να χάνει με 1-0, τα πράγματα δεν πάνε καλά για τον Παναθηναϊκό, που πλέον πρέπει να βάλει τα δυνατά του για να μπορέσει να πάρει την νίκη για να ανατρέψει αυτό το 2-1 στα σετ. Πολλά περισσότερα μετά την μικρή διακοπή. Στο κλειστό της Γλυφάδας τα πράγματα δεν πάνε καλά για τον Παναθηναϊκό. Οι πράσινοι, αν και προηγήθηκαν με 1-0 στα σετ 25-18, έχασαν τα δύο επόμενα από την Πιατσέντζα με 25-21 και 25-23 και πλέον τώρα βρίσκονται με την πλάτη στον τοίχο. Σίγουρα είναι δύσκολα τα πράγματα γιατί παίζουν με την Πιατσέντζα, έτσι δεν είναι καμία τυχαία ομάδα. Θέλω να επισημάνω, εκτός από την εκπληκτική εμφάνιση του Ζλατάνοφ, ότι εκτός από το πρώτο σετ μετά παίζει εκπληκτικά ο Μεώνη. Παίζει πάρα πολύ σωστά, κυνηγάει το μπλοκ και πάντα βλέπει απέναντι ποιοι είναι οι ανάλογοι μπλοκέρ και μοιράζει το παιχνίδι. Και έχει φέρει πολύ μεγάλο αποτέλεσμα. Έχει πολύ καλή ποιότητα πλέον και στην πάστα του και βλέπουμε και έχει δώσει και μια άλλη ηρεμία σε όλη την ομάδα. Έχει σοβαρευτεί η Ιταλική ομάδα και μην ξεχνάμε ότι τέτοια παιχνίδια παίζει κάθε εβδομάδα η Πιατσέντζα. Έτσι έχει ένα πρωτάθλημα, αυτό που βλέπουμε σήμερα, τέτοιου επίπεδου. Κάθε φορά δηλαδή ξέρουν πώς πρέπει να αντιμετωπίσουν κάθε δύσκολη στιγμή. Και γι' αυτό σίγουρα έχει ένα προβάδισμα. Όμως για τον Παναθηναϊκό είναι σημαντικό και για θέμα γοήτρου. Για να μπορέσει να διεκδικήσει την πρόκριση πρέπει να το πάρει αυτό το παιχνίδι. Και μπορεί να το πάρει. Δηλαδή πρέπει να το πάει στο tie break γιατί θα πα και με άλλο αέρα στην Ιταλία που θα είναι όλα ανοιχτά. Είναι ανοιχτό το παιχνίδι, πρέπει να τα δώσει όλα για όλα τώρα. Θεωρώ δηλαδή είναι πολύ σημαντικό γιατί είναι ίσως να είναι ένας από τους μεγάλους στόχους του Παναθηναϊκού αυτό το πράγμα. Γιατί εντάξει το πρωτάθλημα, εντάξει το κύπελλο που έχει κατακτήσει, αλλά το μεγάλο άλμα για τον Παναθηναϊκό, κάτι που το έχει πάρα πολλά χρόνια ανάγκη, είναι να κάνει το μεγάλο βήμα στην Ευρώπη. Δεν το έχει κάνει ποτέ στο Champions League, το έχει κάνει πολύ παλιότερα από ό,τι θυμάμαι στο κύπελλο κυπελούχων και στο που έφτασε ακριβώς, αλλά το Champions League είναι η κορυφαία διοργάνωση, είναι εκείνη που είναι οι πιο σπουδαίες ομάδες, είναι εκεί που σε υπολογίζει η Ευρώπη. Νομίζω ότι είναι μια ευκαιρία για τον Παναθηναϊκό. Αξίζει σε γενικές γραμμές να βρίσκεται εκεί, αλλά πρέπει να το αποδείξει τώρα μέσα στο γήπεδο με μια πραγματικά καλή ομάδα απέναντι.
Το παιχνίδι είναι έτοιμο να ξεκινήσει για το τέταρτο σετ και εμείς θα μεταφερθούμε στους πάγκους των δύο ομάδων. Ξεκίνημα από την ομάδα που είναι πίσω στα σετ, το Παναθηναϊκό. Ειρήνη Μαραγούς, ακούμε. Κατήφια στα πρόσωπα των παιχτών του Παναθηναϊκού. Ο κύριος Μπερούτο προσπάθησε να τους εμψυχώσει, τους έδειξε τα στατιστικά στοιχεία, τους έδειξε ότι έχει παράπονα από εκείνους στο μπλοκ, όσο ακόμα και από τον Ντάντε και τον Μινούτσι επιθετικά, οι οποίοι δεν έχουν πάει καλά. Θέλει να συνεχίσουν την τακτική σερβίς πάνω στους δύο ακραίους και πολλά περισσότερα από τον μπλοκ. Μειώνει πρώτος χρόνος με τον Παύλο Κότσι αποτυχημένο 1-0. Ο Παναθηναϊκός στο ξεκίνημα του τέταρτου σετ. Θα ακούσουμε και τον Νίκο Παγιωτέλη. Η ηρεμία έχει επιστρέψει για τα καλά, θα μπορούσαμε να πούμε, στην Ιταλική ομάδα από τη στιγμή που προηγείται και με 2-1 στα σετ. Κατά τη διάρκεια της ανάπαυλας, ο Σιμεώνοφ δέχτηκε μασάζ στο πόδι, στη δεξιά του γάμπα, όπου είχε πρόβλημα πριν από το παιχνίδι. Δοκίμασε, είδε ότι μπορεί να συνεχίσει και τελικά βρίσκεται μέσα στο αγωνιστικό χώρο. Παύλο Κότσι στο σερβίς για τους Ιταλούς. Παναθηναϊκός και Πιατσέντζα είναι ισόπαλοι 1-1 στο ξεκίνημα του τέταρτου σετ. Ντάντε. Αυτό που ξέρει να κάνει καλύτερα. 2-1. Για τον Βραζιλιάνο του Παναθηναϊκού, για τον Βραζιλιάνο Άσο. Ο Παναθηναϊκός που θέλει και τον Ντάντε στο παιχνίδι. 7 στις 13 επιθέσεις έχει ο Βραζιλιάνος. Σε μέτρια μέρα επιθετικά Ντάντε. Να δούμε τι θα κάνει τώρα από το σερβίς και ποιον θα σημαδέψει. Σημαδεύει Ζλατάνοφ, μεώνει και πάλι Ζλατάνοφ. Θα βγει άμυνα για τον Παναθηναϊκό, κόντρα επίθεση. Μεώνει για τον Σιμεώνοφ, πόντος από Πανταλέοντα και Μινούτσι, 3-1. Προηγουμένως ο Ντάντε πέρασε απευθείας την μπάλα γιατί είχε βρει και στον Πανταλέοντα και στον Στεφάνου. Ακριβώς. Γι' αυτό δεν έγινε κόντρα επίθεση. Σημαντικό ότι ήρθε ο πόντος αυτός από μπλοκ. Ήταν μεγάλη ανάγκη. Ντάντε, ο Παναθηναϊκός προέρχεται με 3-1. Έχει 61% στην επίθεση. Ο Ντάντε 8 στις 13 επιθέσεις. Πολύ δυνατό, αλλά πολύ άστοχο το σερβίς του. Οι Ιταλοί θα μειώσουν σε 3-2. Είναι καλό το ποσοστό του Ντάντε, απλώς χρειάζεται μεγαλύτερη συμμετοχή στον αγώνα. Ένας τέτοιος παίκτης πρέπει να πάρει περισσότερες βαλιές, περισσότερο χώρο σε όλες τις κινήσεις. Γιατί εντάξει, είναι ο Ντάντε. Σιμεώνοφ σημαδεύει έξω, 4-2. Ο Παναθηναϊκός που χρειάζεται τώρα όλους τους παίκτες του με σκοπό να ξαναμπεί στην διεκδίκηση του παιχνιδιού. Είναι πίσω σε αυτή με 2-1. Έχει 1,33 μπλοκ ο Σωτήρης Πανταλέοντας. Σημαδεύει τον Ζλατάνοφ. Ο Μεώνη θα παίξει με τον Ζλατάνοφ. Πάνω στο Μαρσελίνο θα βγει άμυνα σε ρόλο Πασαδρίου. Πανταλέοντας σε πρώτο χρόνο. Σε κόντρα επίθεση, με συγχωρείτε. Ο Λίπερμαν Αγκάμες 5-2. Ο Παναθηναϊκός παίρνει γρήγορα ένα προβάδισμα 3 πόντων. Time out από τον Λορεντσέτη. Και οι Ιταλοί εξακολουθούν να διαμαρτύρονται. Όπως κάνουν από το ξεκίνημα. Κάποια σημεία εκνευρισμού αρχίζει να δείχνει. Δεν τέλειωσε 2 μπάλες ο Ζλατάνοφ. Ο Ζλατάνοφ είναι ένας τέτοιος παίκτης, λίγο περίεργος. Όταν του πηγαίνει καλά το παιχνίδι, κάνει τα πάντα. Αν δεν του πάει, είναι ένας περίεργος χαρακτήρας που μπορεί να τα κάνει να διαμαρτύρεται, να δημιουργήσει εσωτερικά προβλήματα. Αυτό το στοιχείο έχει δείξει τώρα. Δεν τέλειωσε 2 μπάλες συνεχόμενες για πρώτη φορά σήμερα στο παιχνίδι. Δεν ξέρω αν αυτό είναι ένα θετικό σημείο, κάτι που μπορεί να δώσει, ας πούμε, παραπάνω πράγματα στον Παναθηναϊκό. Τα μπλοκ, ο Ντάντε και ο Ζλατάνοφ έχουν από 1,5, ο Πανταλέοντας 1,33, Μπιέλτσα, Σιμεώνοφ, Μπομπολέντα από 1. Για τις δύο ομάδες. Time out τελείωσε. Οι οδηγίες των Ιταλών από τον Νίκο Παγιωτέλη. Προσπάθησε την ηρεμία, προσπάθησε να επαναφέρει στη στάξη των Ιταλών ο Λορεντσέτη. Εδώ πέρα έγινε μια ακόμα κακή υποδοχή. Ο Μεώνη απλά πέρασε την μπάλα. Από την άλλη πλευρά στην επίθεση περιμένει από τον Ζλατάνοφ να αρχίσει να πυροβολεί όπως και στα προηγούμενα 2 σετ. Ο Παναθηναϊκός δεν εκμεταλλεύτηκε την κόντρα επίθεση που είχε. Το αποτέλεσμα ήταν η Πιατσέντζα να πάρει τον πόντο, ο τρίτος της στο τέταρτο σετ. 5-3 μειώνουν οι Ιταλοί. Σε πρώτο πλάνο βλέπετε ένα από τους δύο κεντρικούς των Ιταλών, του Παναθηναϊκού, τον Κόβατ. Ζλατάνοφ 20 στις 29 επιθέσεις. Σερβίρι, σημαδεύει τον Μινούτσι. Μαρσελίνο πρώτος χρόνος με τον Κόβατ. Σωστά, παιγμένος 6-3. Σωστή συνεργασία μεταξύ Πασαδόρη και κεντρικού. Καλό το ξεκίνημα του Παναθηναϊκού. Αγκάμες 21 στις 30 επιθέσεις. Πολύ καλός επιθετικά σήμερα. Να δούμε τι θα κάνει τώρα και στο σερβίς.
Σημαδεύει τον Ζλατάνοφ, ο Μεώνη θα παίξει με τον Σιμεώνοφ. Θα βγει άμυνα προσωρινά όμως από τον Ντάντε. Ο πόντος θα πάει στην Πιατσέντζα 6-4. Αρχίζει και φορτώνει σιγά σιγά τον Σιμεώνοφ πλέον ο Μεώνη και τον δικαιώνει. Είδαμε ότι ο Ζλατάνοφ στις 3 τελευταίες μπαλιές δεν τις έχει τελειώσει και έχει μεταφερθεί ελαφρά το βάρος στο Σιμεώνοφ. Ο Στεφάνου έτρεξε, αλλά η μπάλα χτύπησε στον τοίχο. Νόβιτσα Μπιέλιτσα για την Πιατσέντζα. Είναι πίσω στο σκορ με 2 πόντους. 6-4, πολύ δυνατό, αλλά και πολύ άστοχο το σερβίς. 7-4. Μινούτσι έχει μόλις 21%. 4 στις 19 υποδοχές. Και βέβαια με 21% ο ένας από τους δύο ακραίους σου, σίγουρα δεν μπορείς να έχεις πολλές απαιτήσεις από το παιχνίδι. Αγκάμες, μπλοκ. Μέσα από Γκραμορκά και Κότσι. Ο επόπτης έδειξε έξω. Ήταν Έχω μέσα. την εντύπωση ότι είναι μέσα. Ναι. Μέσα. Και πολύ μέσα. Είναι μέσα η μπάλα. 7-5. Με το σερβίς για τους Ιταλούς, τον πασαδόρο τους, τον Μάρκο Μεώνη. Μεώνη έχει 5 άμυνες στο σημερινό παιχνίδι. Floating service. Υποδοχή μετά από τον Στεφάνου. Ο Ντάντε θα πάρει το πόντο, αλλά έχω την εντύπωση ότι ίσως δεν ήταν πρώτος χρόνος στον Κόβατς. Όχι, είναι πολύ γρήγορη παλιά που παίζεται στο νούμερο 4. Είναι σχεδόν πρώτος χρόνος. Το συνηθίζουν ειδικά ο Ντάντε μαζί με τον Μαρτσελίνο να παίζουν με αυτή την ταχύτητα την επίθεση από το νούμερο 4. Τεχνικό time out πρώτο στο τέταρτο σετ με το σκορ στο 8-5. Ο Μάουρο Μπερούτο στο ξεκίνημα των οδηγιών του έβαλε τις φωνές στους παίκτες του. Φάνηκε από το πλάνο που μας έδεσε ο σκηνοθέτης μας, ο Νίκος Βόμπος. Ρίνου Μαραγκού, τι φώναζε, τι έλεγε ο Μάουρο Μπερούτο? Να μην χαλαρώσουν σε κανένα σημείο, να παίρνει ο Ντάντε περισσότερες επιθέσεις, αλλά και ο ίδιος να είναι προσεκτικός στο μπλοκ πάνω στο Σιμεώνο. Το σκορ στο 8-5. Ο Παναθηναϊκός είναι 3 πόντους μπροστά. Και θα πάμε να ακούσουμε τις οδηγίες του Λορεντσέτη από τον Νίκο Παγιωτέλη. Από τη στιγμή που ο Παναθηναϊκός ανέβασε τα ποσοστά στην άμυνά του, θα μπορούσαμε να πούμε, ζήτησε από τους παίκτες του να μην περνάνε πλέον την μπάλα με πλασέ πάνω από τον μπλοκ, αλλά να προσπαθήσουν να κερδίσουν το block out. Πάλο Κότσι σε πρώτο χρόνο θα πάρει τον πόντο για την Ιταλική ομάδα και ήταν μέσα βέβαια. 8-6. Γκραμβορκά, ο Παναθηναϊκός είναι μπροστά με 2 και ο Γκραμβορκά έχει 8 στις 11 επιθέσεις. Οι δύο ακραίοι των Ιταλών σήμερα είναι εξαιρετικοί. Υποδοχή από τον Ντάντε, Αγκάμες, πολύ ψηλά θα βγει η άμυνα. Ευκαιρία για τον Παναθηναϊκό μας να πάρει τον ένατο πόντο του. Ντάντε, block out από τον Πάολο Κότσι, 9-6. Ωραία φάση και η άμυνα των Ιταλών ωραία και η επίθεση μετά από τον Παναθηναϊκό πάρα πολύ ωραία. Αλλαγή για την ομάδα της Πιατσέντζα, μπράβο στη θέση του Γκραμβορκά. Να δούμε αν θα τον κρατήσει μόνο για τις πισωθέσεις. Πάντως ο Γάλλος μέχρι τώρα είναι πολύ καλός. Ναι, βέβαια. Κάνει ένα ρόλο πολύ σωστά σε όλα τα επίπεδα. Και υποδοχή και σέρβις και επίθεση. Μεώνει πρώτος χρόνος και πάλι με τον Κότσι και πάλι επιτυχημένα. Δεύτερη συνεχόμενη φορά που ο κεντρικός των Ιταλών θα πάρει πόντο από πρώτο χρόνο. 9-7. Στο τέταρτο σετ συμβαίνει αυτό που λέγαμε, ότι ο Ντάντε παίρνει επιθέσεις. Παίρνει επιθέσεις πάνω του και τις τελειώνει. Αυτό είναι το πολύ σημαντικό για τον Παναθηναϊκό. Τώρα ο Αγκάμες σημαδεύει μέσα, όπως λένε επόπτης και διαιτητής, 17. Σημάδεψε στην διαγώνιο. Και ο Ντάντε θα πάει στο σερβίς. Ο Παναθηναϊκός έχει ανάγκη τον καλό Ντάντε. Ο Τριφίλ είναι μπροστά με 3 πόντους.
τη βοήθεια του Φιλέ. Μεώνει, θα παίξει με τον Σιμεώνοφ, η μπάλα θα βρει και τα χέρια του Μινούτσι. 18. Ο λίμπερο των Ιταλών, ο Βραζιλιάνος Σάντος, εξακολουθεί να βγάζει όλες τις υποδοχές. Να τις μαζεύει, όπως έλεγες και εσύ νωρίτερα, Μιχάλη. Και σερβίς από τον Σιμεώνοφ, 18. Ο Σιμεώνοφ έχει 9 στις 18 επιθέσεις, ανέβηκε μετά το δεύτερο σετ. Θα σημαδέψει τον Στεφάνου, ο Μαρσελίνιο θα παίξει με τον Αγκάμες και αυτός θα τον δικαιώσει, αλλά θα βγει άμυνα από τους Ιταλούς και στη συνέχεια ο Ζλατάνοφ θα κάνει το 19. Βιάστηκαν να βάλω τον πόντο στο Παναθηναϊκό και στον Αγκάμες, αλλά η άμυνα βγήκε και η κοντρεπίθεση στη συνέχεια με τον Ζλατάνοφ με την εμπειρία του. Κυρίως τεχνικό ήταν το χτύπημα, καθώς βρήκε στο κάτω μέρος των χεριών του Αγκάμες. Η Πιατσέντζα μειώνει σε 19. Ο Μινούτσι θα βγάλει την υποδοχή. Ο Μαρσελίνο θα παίξει με τον συμπατριώτη του. Θα δεχτεί τον μπλοκ. Η επίθεση είναι και πάλι για τον Παναθηναϊκό. Αγκάμες είναι έξω. Είναι 10-10 το σκορ. Νομίζω ότι ο Αγκάμες παραδέχεται ότι η μπάλα είναι έξω. Να δούμε και στο replay. Πράγματι είναι, ναι. Κόλλησε ο Παναθηναϊκός σε 3 φάσεις και είναι μια κακή θέση αυτή και πρέπει οπωσδήποτε να φύγει τώρα. Δηλαδή είναι σωστό το σέρβις πάνω στο Μινούτσι του, αυτό που κάνει συνέχεια, και το έχει χαλάσει την υποδοχή από τον Σιμεώνοφ και πρέπει να πάρει οπωσδήποτε τον πόντο. Κόντρα επίθεση για τρίτη συνεχόμενη φορά για τους Ιταλούς που θα την τελειώσουν με τον Σιμεώνοφ. Οι τελευταίοι πόντοι ανήκουν στο Σιμεώνοφ. Και από το σέρβις που κάνει και από τις κόντρα επιθέσεις και άμυνα έχει παίξει. Από το 17 έγινε 11-7 υπέρ των Ιταλών. Το σερί είναι στο 4-0 για την Πιατσέντζα. Μάουρο Μπερούτο θα πάρει time out. Βλέπει την ομάδα του να μην μπορεί να αντιδράσει. Κόλλησε 4 πόντους σε μία θέση. Ο Παναθηναϊκός που έχει 4 λιγότερους πόντους στην επίθεση έχει τους ίδιους άσους με την Πιατσέντζα. Δεν έχουμε δει πολλούς άσους στο παιχνίδι, μόλις 6. Τα μπλοκ είναι 6 για τους Ιταλούς, 4 για την ομάδα του Παναθηναϊκού. Η Πιατσέντζα έχει δώσει ένα ολόκληρο σετ του Παναθηναϊκού από τα λάθη της. 25, Παναθηναϊκός 19, αλλά δεν έχει εκμεταλλευτεί ο Παναθηναϊκός, όπως δείχνει το αποτέλεσμα, τα λάθη των Ιταλών. Αυτό που κυρίως δεν εκμεταλλεύτηκε ήταν αυτή η διαφορά που πήρε σε αυτό το σετ, το 17. Το έδωσε πάρα πολύ γρήγορα και πολύ εύκολα, μπορώ να πω. Πάλι σε αυτό το σημείο τώρα είναι σαν να ξεκινάει πάλι ο αγώνας, να ξαναμπεί δυνατά για να μπορέσει να... Γιατί έχει τα περιθώρια να πάρει τον αγώνα και είναι διαφορετικό το να πας είτε στο tie break είτε με νίκη μες στην Ιταλία και διαφορετικά φυσικά να πας με καθαρή ήττα. Είναι ένα κρίσιμο σημείο. Υποδοχή από τον Στεφάνου, Μαρσελίνιο, Αγκάμες, μπλοκ μέσα από τους Ιταλούς. Με τον Μπιέλιτσα και τον Ζλατάνοφ τα πράγματα δεν πάνε καθόλου καλά για τον Παναθηναϊκό. Ειρήνη Μαραγκού, οδηγίες από τον Μάουρο Μπερούτο. Και καθώς ο Μαρσελίνιο παίζει, Αγκάμες, το μπλοκ της Πιατσέντζα έχει κάνει πολύ καλή δουλειά. Οι οδηγίες είναι βέβαια για την υποδοχή. Περιμένει περισσότερα πράγματα από τον Μινούτσι, όσο και επιθετικά από τον Βραζιλιάνο παίκτη. Κάτι που δεν το έχει δει σήμερα ο Μάουρο Μπερούτο. Ο Παναθηναϊκός μείωσε σε 12 καθώς ο Σιμεώνοφ σημάδεψε Φιλέ. Ο Πανταλέοντας έχει 4 στις 5 επιθέσεις. Υποδοχή από τον Μπράβο, μεώνει, πρώτος χρόνος. Μπλοκ από τον Κόβατς πάνω στον Μπιέλιτσα. 12-12, το χρειαζόταν αυτό το μπλοκ ο Παναθηναϊκός. Πολύ καλό μπλοκ, πολύ καλό ατομικό μπλοκ του Κόβατς και πράγματι αυτό που είπες είναι το χρειαζόταν ειδικά σε αυτό το σημείο. Σερβίς από τον Σωτήρη Πανταλέοντα. Φλότον σέρβις, μεώνει, Ζλατάνοφ. Ουσιαστικά χωρίς αντίπαλο 13-12. Νίκο Παγιωτέλη οδηγίες από τον Λορεντσέτη. Η ομάδα του γύρισε το παιχνίδι, ξαναμπήκε στο τέταρτο σετ. Ακριβώς και ζήτησε από τον Μεώνη να κάνει συνέχεια την κομπίνα με τον Μπιέλιτσα και τον Ζλατάνοφ. Δηλαδή να σηκώνει τον Μπιέλιτσα για πρώτο χρόνο, να τραβάει τους δύο μπλοκέρ και στη συνέχεια ο Ζλατάνοφ να έρθει από πίσω και να κάνει το κάρφωμα. Να πούμε ότι ο Σιμεώνοφ συνεχίζει να έχει ένα σφίξιμο στην γκάμπα και εάν δει ότι δεν μπορεί να συνεχίσει, τότε θα περάσει στο Ροντρίγκες. Η πάιπ από τον Παναθηναϊκό ήταν επιτυχημένη από τον Εντάντε, 13-13. Και Λίμπερμαν Αγκάμες έχει 22 στις 36 επιθέσεις, έχει χαλάσει το ποσοστό του, αν μπορούμε να πούμε. Όπως έχει ανακοπεί στις τελευταίες επιθέσεις. Αγκάμες σερβίρει, πολύ άστοχο το σερβίρ, πάρα πολύ άστοχο. Καταχειροκροτείται όμως ο Αγκάμες. Πήρε και highlight εκεί που πήγε. Αλλάζει κεντρικό ο Λορεντσέτη Μποβολέντα στη θέση του Κότσι και το σερβίς είναι
για τον Μπιέλιτσα. Είναι μια σταθερή αλλαγή που κάνει σε όλα τα σετ. Στη μέση του σετ ακριβώς μπαίνει ο Μποβολέντας στη θέση του Κότσι. Είναι μια πάγια τακτική και από ό,τι έχω δει και τα στατιστικά πρέπει να το κάνει και στο τελικό πρωτάθλημα συνέχεια. Να μοιράζει αυτή τη θέση συνέχεια. Η πάιπ και πάλι από τον Ντάντε είναι έξω. Χαμένη ευκαιρία για τον Παναθηναϊκό να σοφαρίσει, γιατί το σκορ να είναι 14 όλα. Είναι τώρα 15-13 για την Πιατσέντζα. Ήταν καλή η κομπίνα, αλλά ήταν κακό το τύπημα του Ντάντε. Και το σκορ τώρα στο 15-13. Μπιέλιτσα είναι άσος 16-13. Στο χειρότερο σημείο ήρθε ο άσος για την Πιατσέντζα. Σημείο για τον Παναθηναϊκό, στο καλύτερο για την Πιατσέντζα. Τεχνικό time out, αδράνεια μεταξύ Μινούτσι και Ντάντε. Και η Πιατσέντζα είναι πλέον μπροστά με 3 πόντους στο τέταρτο σετ. 16-13 και προηγείται και με 2-1 στα σετ. Σαφώς δεν έχει τελειώσει τίποτα. Σαφώς δεν έχει τελειώσει, αλλά μην ξεχνάμε ότι είναι μια Ιταλική ομάδα. Κερδίζει 2-1, κερδίζει και 16-13. Να πούμε έτσι με πολύ απλά λόγια, με παίκτες που ξέρουν βόλεϊ, για να μπορέσουν να χάσουν αυτό το σετ και να γίνει ανατροπή, πρέπει ο Παναθηναϊκός να παίξει πάρα πολύ καλά, να ρισκάρει στο σέρβις, να πάρει εύκολους πόντους. Και να πάρει κάτι και που μέχρι περισσότερους τώρα άσους. δεν το έχει κάνει, φυσικά. Έχει 3 άσους Παναθηναϊκούς, 4 η Πιατσέντζα από τον Μπιέλιτσα. από τον Μπιέλιτσα, τον κεντρικό της ομάδας. Όχι, έχει πολύ καλό σέρβις και όσες φορές του έχει βγει, βλέπουμε ότι έχει μεγάλο αποτέλεσμα και σε άσους, αλλά και έχει χαλάσει και η υποδοχή του Παναθηναϊκού. Ο Μπιέλιτσα μου θυμίζει τον άλλο κεντρικό της Σερβίας, τον Γκέριτς, που επίσης είναι πολύ καλός σερβερ. 16-13, το time out τελείωσε, Ειρήνη Μαραγκού. Τα πράγματα συμφωνώ σε όλα αυτά που είπατε, αλλά ο Περούτο είπε στους παίκτες του ότι για να γίνει αυτό πρέπει να το πιστεύουν κιόλας. Του ζήτησε μεγαλύτερη προσπάθεια, ότι τίποτα δεν έχει τελειώσει, να είναι συγκεντρωμένοι και να παίξουν το παιχνίδι που ξέρουν. Κοντρεπίθεση με τον Μπράβο για την Πιατσέντζα, επιτυχημένη 17-13. Διαφορά όλο ένα και αυξάνεται για τους Ιταλούς. Ελαφρά χαμένος δείχνει ο Μαρτσελίνιο. Ελαφρά χαμένος. Βλέπετε ότι έπρεπε να ήταν στο μπλοκ αυτός τώρα, δεν βρέθηκε, τρέξε μόνος του ο Κόβατς. Ο Μπιέλιτσα εξακολουθεί να προβληματίζει την πράσινη υποδοχή. Αυτή τη φορά θα στείλει την μπάλα στο φιλέ 17-14. Νίκο Παγιωτέλης, ακούμε για τις οδηγίες των Ιταλών. Η ηρεμία είναι το κύριο ζητούμενο από πλευράς κυρίου Λορεντσέτη, έτσι ώστε να μην ενθουσιαστούν περισσότερο από ό,τι πρέπει οι παίκτες του και να οδηγηθούν σε λάθη. Μινούτσι σημαδεύει τον Ζλατάνοφ με όλη η πάιπ από τον Ζλατάνοφ, επιτυχημένη 18-14 για την ομάδα της Πιατσέντζα. Και ο Χρήστος Κυριαζής θα πάρει τη θέση του Μινούτσι. Το Παναθηναϊκό είναι πίσω. 4 πόντους. Ο Παναθηναϊκός που έχει 18 χαμένα σερβίς. Η Πιατσέντζα έχει 19. Στο σερβίς, με το νούμερο 6 ο Μάρκο Μεόν έχει 5 άμυνες στον αγώνα μέχρι τώρα. Σημαδεύει Στεφάνου. Μαρσελίνιο, πρώτος χρόνος με τον Κόβατς. Πάνω στον Σάντος, τον Λίμπερο των Ιταλών. 18-15. Σημάδεψε πίσω ζώνη. Δεν μπόρεσε. Ο Σάντος. Ο Κόβατς έχει 3 στις 4 επιθέσεις. Καλή παρουσία από την ώρα που μπήκε. Με όλη πρώτος χρόνος με τον Μποβολέντα. Θα κοπεί από το πράσινο μπλοκ. Αλλά η επίθεση είναι και πάλι στους Ιταλούς. Η μπάλα βρήκε στην αντένα από την επίθεση του Μπράβο. Και ο πόντος πάει στον Παναθηναϊκό. Για να δούμε. Από αυτό το πλάνο δεν φαίνεται. Δεν μπορεί να καταλάβει. Ίσως από το πλάνο που υπάρχει πάνω στην αντένα. Εν πάση περιπτώσει, ο Παναθηναϊκός, ο πόντος πήγε στο Παναθηναϊκό. Αυτό δεν είναι κακό. 18-16 μπλοκ. Out από Μαρσελίνο και Πανταλέοντα. Ήταν out. Ήταν καθαρά out και δεν νομίζω ότι χρειάζονται να γίνονται αυτές οι υπερβολές από τους επόπτες. Και να θέλεις λίγο να βοηθήσεις, πρέπει να βοηθήσεις λίγο πιο διακριτικά σε αυτά. 19, δεν έχει ανάγκη ο Παναθηναϊκός μια τέτοια βοήθεια. Δεν την έχει ανάγκη ούτε οι παίκτες αυτού του επίπεδου, δεν την έχουν ανάγκη. Βλέπετε ξανά το replay. Είναι καθαρά out η μπάλα. Και ο Μποβολέντα περίμενε να δει που θα πάει η μπάλα και μετά να κάνει τη βουτιά. 19-16 προηγείται η Πιατσέντζα του Παναθηναϊκού. Προηγείται και 2-1 στα σετ. Μπράβο με την βοήθεια του σερβίς. Με την βοήθεια του φιλέ. Και πολύ κακό το χτύπημα του Αγκάμε στη συνέχεια. Βγήκε άσχημη υποδοχή από τον Κυριαζή. Όλα λάθος γίνανε σε αυτή την επίθεση. Ο 20ος πόντος για τους Ιταλούς. Τα πράγματα
δυσκολεύουν αφάνταστα για τον Παναθηναϊκό. Time out από τον Μάουρο Μπερούτο. Θεωρώ ότι είναι λίγο αργά τα πράγματα, γιατί βλέποντας λίγο το ύφος που έχουν οι παίκτες του Παναθηναϊκού, τουλάχιστον στα μέσα, στο τέταρτο σετ αυτό, από τα μέσα του και μετά, βλέπω να μην το πιστεύουν. Έχουν κατεβάσει λίγο μούτρα, δεν το παλεύουν ακόμα, παίζουν με μια πολύ μεγάλη ομάδα, είναι και αυτοί σπουδαίοι παίκτες. Θεωρώ ότι είναι λίγο αργά τα πράγματα που έχουν φτάσει στο 16-20. Βέβαια, ποτέ δεν είναι αργά, αλλά πρώτα απ' όλα πρέπει να βγει από μέσα σου, από την ψυχή σου και από τη διάθεσή σου, για να μπορέσει να γυρίσεις ένα-δύο παιχνίδι. Ενώ και η κερκίδα στο κλειστό της Γλυφάδας ξεσηκώνεται, προσπαθώντας να βοηθήσει τον Παναθηναϊκό να κάνει την ανατροπή, να μπει ξανά στη διεκδίκηση του τέταρτου σετ και να οδηγήσει τον αγώνα στο tie break. Να ακούσουμε τις οδηγίες του Μάουρο Μπερούτο από την Ειρήνη Μαραγκού. Προσπαθεί να τονώσει την αυτοπεποίθηση των παικτών του Μάουρο Μπερούτο. Η διαφορά είναι στους 4 πόντους. Εκείνοι δείχνουν όντως να τα έχουν χαμένα, ωστόσο ζήτησε μια τελευταία προσπάθεια από τους ίδιους. Μπράβο, σερβίρι πάνω στον Ντάντε. Μαρσελίνιο, πρώτος χρόνος με τον Πανταλέοντα, αποτυχημένος κόντρα επίθεση για τους Ιταλούς με τον Σιμεώνοφ. 21-16. Αργά και βασανιστικά η μπάλα πήγε μέσα στην πίσω ζώνη. Βλέπετε ξανά, μπάλα βρήκε στα χέρια του Σωτήρη Πανταλέοντα. Ο πόντος είναι για την Πιατσέντζα. Υπάρχει αλλαγή Ανδρεάδη στη θέση του Σωτήρη Πανταλέοντα, με Κόβατς και Ανδρεάδη πλέον κεντρικούς ο Παναθηναϊκός. Και μπράβο, εξακολουθεί να σερβίρει. 21-16 μπροστά η Πιατσέντζα στο τέταρτο σετ. Αν το κατακτήσει θα πάρει και την νίκη. Σημαδεύει Κυριαζή. Καλή υποδοχή. Μαρσελίνιο. Ντάντε. Θα βγει και αυτή η άμυνα από τους Ιταλούς. Κόντρα επίθεση με τον Ζλατάνοφ. Μπάλα είναι έξω, όπως λέει ο επόπτης. Συμφωνεί και ο διαιτητής. 21-17. Βλέπετε σε επανάληψη. Πολύ out. 21-17. Παναθηναϊκός τώρα θα πρέπει να κάνει την αντεπίθεσή του. Τώρα πρέπει να δυσκολέψει την υποδοχή της Πιατσέντζα αν θέλει να ξαναμπεί στην διεκδίκηση του τέταρτου σετ. Μαρσελίνιο σημαδεύει Ζλατάνοφ. Μεώνη θα παίξει με τον Ζλατάνοφ. Θα βγει η άμυνα από τον Κυριαζή, αλλά υπάρχει φιλέ. Είτε από τον Ανδρεάδη είτε από τον Αγκάμες, δεν έχει σημασία. Υπάρχει παράβαση. Ειρήνη, ακούμε. Πολλά τα λάθη από την πλευρά του Παναθηναϊκού. Εκνευρισμένος ο Μάουρο Μπερούτο και με τον Ανδρεάδη και με τον Αγκάμες. Ο Βολέντα, κακή υποδοχή από τον Κυριαζή. Θα βγάλει όμως την άμυνα χωρίς συνέχεια στη η φάση 23-17. Άσχημα τα πράγματα για τον Παναθηναϊκό. Πλέον πολύ δύσκολα θα αλλάξει κάτι. Νομίζω δεν αλλάζει εδώ και ώρα. Το θέμα ψυχολογίας. Ο Βολέντα στο φιλέ 23-18. Ο Παναθηναϊκός τώρα είναι πλέον αναγκασμένος να πάει στην Ιταλία την επόμενη εβδομάδα και να κυνηγήσει τη νίκη. Και να κυνηγήσει μια καθαρή νίκη. Ντάντε, οι φίλαθλοι εξακολουθούν να δίνουν το δικό τους ρυθμό στο παιχνίδι. Ο Ντάντε σημαδεύει έξω, set ball, match ball με 6 ευκαιρίες για την Πιατσέντζα να κατακτήσει το τέταρτο σετ και να φύγει νικήτρια από τη Γλυφάδα με 3-1. Το σερβίς είναι για τον Σιμεώνοφ. Πάνω στον Κυριαζή. Μπλοκ μέσα από Ζλατάνοφ και Μπιέλιτσα. Τέλος του παιχνιδιού στη Γλυφάδα. Η Πιατσέντζα θα το κατακτήσει με 3-1 στα σετ. Έχασε το πρώτο με 25-18, πήρε τα επόμενα τρία με 25-21, 25-23 και 25-18 και πλέον την Τετάρτη 12 του Μάρτιου ο Παναθηναϊκός σε 9.30 το βράδυ θα πρέπει να πάει να κυνηγήσει ένα θαύμα, Μιχάλη, στην Ιταλία. Για να είμαστε ειλικρινείς, θα είναι ένα μικρό θαύμα, γιατί παίζει πράγματι με μια καλή ομάδα που παρόλο που έπαιξε ένα πολύ άσχημο πρώτο σετ, άλλαξε τα πάντα μετά και πήρε μια δίκαιη νίκη. Βέβαια σε συνδυασμό ίσως με μια, θα έλεγα, σε εισαγωγικά μέτρια από ένα σημείο και μετά απόδοση του Παναθηναϊκού. Για να κερδίσει μια τέτοια ομάδα αυτού του μεγέθους και αυτού του βεληνικούς, πρέπει να παίξεις πάρα πολύ καλά, πρέπει να δείξεις προσωπικότητα και χαρακτήρα όλες τις στιγμές.